Τώρα, να ξεκινήσουμε με τις συστάσεις. Δημήτρη, ξεκινάω με μένα που λογικά οι περισσότεροι δεν με ξέρουν, για να μην πω Όχι. όλοι. Και μετά συστήνεις εσύ που οι περισσότεροι πιθανά σε ξέρουν. Λοιπόν, το δικό μου το όνομα είναι Βασίλης Αραπογιάννης. Είμαι σύμβουλος επιχειρήσεων. Το background, το υπόβαθρο το δικό μου περιλαμβάνει σπουδές στα οικονομικά εδώ στην Αθήνα, οι οποίες η αλήθεια είναι ότι δεν μου απέφεραν και πάρα πολύ χρήσιμη και πρακτική γνώση. Παράλληλα με τις σπουδές μου, ήμουνα σε μια συμβουλευτική εταιρεία στην Αγία Παρασκευή. Αυτή η εταιρεία, για δική μου τύχη, με συμπάθησε και με έστειλε να εκπαιδευτώ και στην Κοπενχάγη, στη Δανία, αλλά με εκπαίδευσε και η ίδια πάνω σε πρακτικά θέματα γύρω από το κομμάτι του επιχειρήν, όπως το σημερινό θέμα, του πώς βρίσκω προσωπικό, πώς εκπαιδεύω προσωπικό, πώς διαχειρίζομαι το προσωπικό, πώς κρατάω την ψυχολογία των ανθρώπων σε καλό επίπεδο. Πριν από 12 χρόνια αποφάσισα να ξεκινήσω και δική μου επιχείρηση μαζί με τον αδερφό μου, μια διαφημιστική εταιρεία, η οποία ονομάζεται Human Minds και είναι στη Γλυφάδα. Οπότε εκεί πέρα αναγκάστηκα εντός εισαγωγικών να μπω στη διαδικασία του να βρω προσωπικό, να εκπαιδεύσω προσωπικό και να διαχειρίζομαι προσωπικό. Και ομολογώ δεν ήταν ιδιαίτερα εύκολο. Είχε τις προκλήσεις του, για τις οποίες θα μιλήσουμε και σήμερα. Και παράλληλα τα τελευταία 4-5 χρόνια συνεργάζομαι με την Business Coaching Lab, που είναι μια εταιρεία συμβουλευτική, η οποία διοργανώνει σεμινάρια, προσφέρει εκπαιδεύσεις προσωπικού σε εταιρείες, σε θέματα οργάνωσης κτλ. Τώρα, είχα προσωπικά την ευκαιρία και τη χαρά να γνωρίσω τη Χωριάτικη Ζήμη και τον Δημήτρη Τσιόλα πριν από αρκετά χρόνια. Δεν θυμάμαι τώρα, Δημήτρη, πριν πόσα χρόνια ακριβώς ήταν. Είχαμε την Για ευκαιρία να. τέσσερα. 4-5 χρόνια πρέπει να είναι. Σίγουρα. Σίγουρα. Είχαμε την ευκαιρία να ανταλλάξουμε χρήσιμες απόψεις. Συνεργαστήκαμε σε κάποια θέματα στα οποία η Χωριάτικη Ζήμη τότε χρειαζόταν, αν θέλετε, κάποια εξωτερική έτσι, υποστήριξη. Τα πήγαμε καλά. Ανανεώνουμε κατά καιρούς την επικοινωνία μας και τα ραντεβού μας, και σε μια τελευταία κουβέντα που κάναμε σκεφτήκαμε ποιο θέμα είναι αυτό που ενδεχομένως ζορίζει τον Έλληνα επιχειρηματία σήμερα περισσότερο από προηγούμενες εποχές. Είναι το θέμα του προσωπικού, και η δεύτερη σκέψη που κάναμε είναι γιατί να μην κάνουμε ένα δωρεάν σεμινάριο και ως ένδειξη εκτίμησης, αν θέλετε, σε όλους εσάς που φαντάζομαι συνεργάζεστε με τη Χωριάτικη Ζήμη, και αποφασίσαμε να διοργανώσουμε αυτό το σεμινάριο για να μοιραστούμε μαζί σας κάποιες τεχνικές και πρακτικές, οι οποίες και από προσωπική άποψη τόσο συμβουλευτικά όσο και στη δική μου επιχείρηση έχουν δουλέψει και με βοήθησαν, όσο και στη Χωριάτικη Ζήμη, η οποία συνεχίζει να αναπτύσσεται και να τα πηγαίνει καλά. Οπότε, συνδυαστικά και συνεργατικά με τον φίλτατο Δημήτρη Τσιόλα, θα μοιραστούμε μαζί σας κάποια πράγματα που θεωρούμε ότι θα σας φανούν και ελπίζουμε να σας φανούν χρήσιμα. Αυτά τα ολίγα από εμένα. Δημήτρη. Καλησπέρα και από μένα. Ε, για όσους δεν με γνωρίζετε, είμαι ο Δημήτρης Κοτσιόλας που έχει την εταιρεία τη Χωριάτικη Ζήμη. Θα ήθελα να σας ευχαριστήσω προσωπικά που είστε σήμερα εδώ πέρα και θα αναλύσουμε ένα πάρα πολύ σοβαρό πρόβλημα που αντιμετωπίζουμε όλοι μας και όλοι σας καθημερινά, και το ακούω συνέχεια στις επισκέψεις που κάνω μαζί σας, καθώς είναι το νούμερο ένα πρόβλημα αυτή τη στιγμή υπάρχει στην ελληνική αγορά και στις επιχειρήσεις. Ό,τι θα δούμε σήμερα, να ξέρετε, το έχουμε εφαρμόσει στην πράξη, δεν μιλάμε για θεωρία, και είχαμε εκπληκτικά αποτελέσματα. Γι' αυτό βάλτε ζώνες και πάμε να δούμε τι θα δούμε σήμερα. Ωραία. Τώρα, η αλήθεια είναι ότι είχαμε πει, Δημήτρη, να ξεκινήσουμε με εκείνο το βίντεο Να. που είναι από ένα ρεπορτάζ που είχε γίνει πέρυσι. Τώρα, στη Έγινε σχέση με. ένα πολύ ωραίο ρεπορτάζ. Θα ήθελα να το δείτε ολόκληρο. Εγώ έχω πάρει κάποια αποσπάσματα, όπου είναι το ρεπορτάζ Αυτοψία του Αντώνη Ρόιτερ και αναφέρει ένα πολύ μεγάλο κομμάτι της έρευνας που κάναμε και εμείς στα δικά μας καταστήματα, στα αρτοπία και στα αναψυκτήρια της χώρας. Αλλά έχει κάνει μια πολύ μεγάλη έρευνα ο άνθρωπος και έχει μιλήσει με πολύ κόσμο, και εργαζομένους και ιδιοκτήτες επιχειρήσεων, και θα δούμε κάποιες αλήθειες σήμερα που μπορεί να πονέσουν, αλλά αν δεν σπάσουμε τα αυγά δεν θα κάνουμε μελέτα. Πάμε λίγο να δούμε κάποια αποσπάσματα. Ωραία. Τώρα, εάν έχετε κάποιο τεχνικό πρόβλημα και δεν βλέπετε ή δεν ακούτε, στείλτε στο chat να το διορθώσουμε. Ευρώ και μπορεί και παραπάνω. Πού έχουν φτάσει οι αμοιβές σήμερα? Οι αμοιβές είναι αρκετά υψηλότερες από το βασικό μισθό, από ό,τι έχουμε συνηθίσει, αλλά και πάλι ο κόσμος δεν έρχεται.
Όταν λέμε αρκετά υψηλότερο, μπορεί να είναι διπλάσιες έως και τριπλάσιες από το βασικό μισθό. Δώσε μου μια εικόνα, Μιχάλη. Προχθές είδα μια αγγελία, αυτό είναι πολύ πρόσφατο παράδειγμα. Το θυμάμαι, προχθές είδα μια αγγελία που ζητήταν στον κλάδο τη εστίαση μεν, αλλά εστιατορίου. Ζητάνε ψήστη και δίνανε 3.000 καθαρά για ψήστη. Ένας διανομέας εδώ. Ένας άνθρωπος ο οποίος ξέρει το νησί. Τι λεφτά θα πάρει? Ένας άνθρωπος που ξέρει το νησί θα πάρει μέσω 1.200 με 1.500 ευρώ. Έξω τα φιλοδορήματα. Έξω. Πάσου, σημείωσε τις κρατήσεις. Σε πες τους ακριβώς τι πρέπει να πάνε και τι αλλαγές παίρνουμε. Παρόλο που είμαι μια επιχείρηση που είμαι πολλά χρόνια στο νησί, είμαστε από εδώ, οικογενειακά, ασχολούμαστε με τον τουρισμό. Μεγαλώσαμε στον τουρισμό, έχουμε δει πολλές αλλαγές. Φέτος δυσκολευτήκαμε κι εμείς που έχουμε και σταθερό προσωπικό χρόνια. Εσύ ως εργοδότης τι προσφέρεις στους υπαλλήλους σου? Καταρχήν, η Σαντορίνη είναι ένα νησί το οποίο έχει μεγάλη σεζόν. Το εστιατόριο που είμαστε αυτή τη στιγμή δουλεύει 6 με 7 μήνες τη σεζόν. Επομένως, μιλάμε για πάνω από μισό χρόνο. Οι μισθοί ξεκινάνε από τα 1.300 ευρώ και ανεβαίνουν. Μέχρι πού μπορεί να φτάσουν? 3.000 ευρώ, 3.500. Εσύ τα προσφέρεις όλα αυτά που φαντάζουν ιδανικά για έναν υπάλληλο. Γιατί όμως, πού οφείλεται το πρόβλημα της έλλειψης προσωπικού αυτή τη στιγμή? Έχουμε δυστυχώς προσωπικό το οποίο δεν μπορεί να ικανοποιήσει τις επιχειρήσεις, δεν έχει τις απαραίτητες γνώσεις για να δουλέψει στις επιχειρήσεις αυτές. Ωραία, κάνω μία παύση εδώ και να σας δείξουμε και ένα άλλο απόσπασμα από λίγο παρακάτω. Κρατήστε το γιατί έχει κάποια αξία, ότι αυτά τα λένε και οι ίδιοι επιχειρηματίες, και να δούμε και σε τι βαθμό ταυτίζεστε και εσείς ενδεχομένως. Δηλαδή δεν ξέρω αν έχετε προσπαθήσει να βρείτε προσωπικό, έχετε προσπαθήσει να δώσετε καλούς μισθούς και παρόλα αυτά η δυσκολία παραμένει. Οπότε πάμε λίγο σε ένα επόμενο κομμάτι που είναι κάπου εδώ. Έτσι, κάπου εδώ επιστρατεύεται το ελληνικό δαιμόνιο. Ο ιδιοκτήτης της επιχείρησης, αφού δεν έχει υπαλλήλους, γίνεται ο ίδιος υπάλληλος. Ένα φρέντο εσπρέσο σκέτο και ένα φρέντο εσπρέσο μέτρη. Ο εργοδότης, λοιπόν, όπως θα δείτε, κάνει το διανομέα, παραδίδει delivery, φτιάχνει καφέδες, βοηθάει στην κουζίνα, κάνει τις νυχτερινές βάρδιες, βάφει, καθαρίζει και μαζεύει. Ωραία. Δεν ξέρω αν σας θυμίζει τίποτα αυτό ή αν ταυτιστήκατε σε ένα μικρό βαθμό, αλλά το δίνουμε ως, αν θέλετε, μια εισαγωγή για να μην νιώθετε και μόνοι. Σωστά, Δημήτρη? Σωστά. Ωραία. Τώρα βγάζω αυτό και πάμε τώρα λοιπόν να περάσουμε σιγά σιγά στην παρουσίαση και σε κάποια στοιχεία που έχουμε σημειώσει με τον Δημήτρη. Και στη διάρκεια θα έχουμε την ευκαιρία να συζητήσουμε, να μας πείτε λίγο σκέψεις, προβληματισμούς και να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Τώρα, Δημήτρη. Κάναμε μια πολύ μεγάλη έρευνα στα καταστήματα αρτοπίας, αναψυκτήρια σε όλη τη χώρα, σε 2.500 ανθρώπους και ρωτήσαμε κάναμε την εξής ερώτηση. Ποια είναι τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζετε και αναμένετε να αντιμετωπίσετε η επιχείρησή σας τα επόμενα χρόνια? 80% απάντησε η έλλειψη προσωπικού. 11% ήταν η εκπαίδευση προσωπικού και 9% ήταν οι ανατιμήσεις. Προσέξτε, αυτό αφορά αρτοπία και αναψυκτήρια στην Ελλάδα. Άρα είναι ο κλάδος μας. Άρα μιλάμε για 91% όλοι όσα μαγαζιά υπάρχουν εκεί έξω. Το μεγαλύτερο πρόβλημα που αντιμετωπίζουν είναι δεν μπορούν να βρουν προσωπικό και παράλληλα δεν μπορούν να τους εκπαιδεύσουν. Σωστά. Τώρα, για να κάνουμε και μία σύντομη έρευνα και για να υπάρχει και λίγο έτσι αμφίδρομη επικοινωνία, παρότι όπως σας είπα έχω κλείσει τα μικρόφωνα για να μην υπάρχει θόρυβος από πίσω, έχετε όλοι, τώρα δεν θα μπορείτε να απαντήσετε, για να δοκιμάσουμε αν έχετε πρόσβαση στο chat και αν είναι εύκολο να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις και τουλάχιστον να απαντάτε γραπτός. Όσοι συμφωνείτε με την εν λόγω έρευνα, δηλαδή ότι η έλλειψη προσωπικού είναι ένα από τα μεγαλύτερα προβλήματα που αντιμετωπίζετε εσείς οι ίδιοι σήμερα, παρακαλώ πατήστε το 1. Όσοι πιστεύετε ότι είναι η εκπαίδευση προσωπικού, πατήστε το 2. Όσοι πιστεύετε ότι είναι οι ανατιμήσεις γενικώς, πατήστε το 3. Για να δω λίγο... να κάνουμε και μία δημοσκόπηση εδώ ζωντανά. Λοιπόν, ωραία, κάποιος λέει 2, 1, 1, 1.
1. Οκ. 1 και 2. 99% είναι το 1. Σωστά. Σωστά. Ωραία. Φαίνεται ότι περισσότεροι λοιπόν συμφωνούμε. Πολύ ωραία. Πάμε παρακάτω. Δημήτρη. Προσέξτε τώρα. Το βασικότερο πρόβλημα για να λυθεί το θέμα αυτό είναι να κατανοήσετε το πρόβλημα. Κάποτε ο Αϊνστάιν ήταν καθηγητής πανεπιστημίου και έβαλε εξετάσεις στους μαθητές. Την επόμενη χρονιά ο Αϊνστάιν έβαλε ακριβώς τα ίδια θέματα. Οπότε έντρομος ο βοηθός του πάει και του λέει το εξής. Κύριε Αϊνστάιν, έχουμε κάνει ένα τρομακτικό λάθος. Βάλαμε τα ίδια ακριβώς θέματα με πέρυσι. Και τότε λέει ο Αϊνστάιν την περίφημη ατάκα. Τα θέματα μπορεί να είναι ίδια. Οι απαντήσεις όμως, αγόρι μου, αλλάζουν. Τα θέματα μπορεί να είναι ίδια. Το πρόβλημα της ανεργίας και της έλλειψης προσωπικού μπορεί να είναι το ίδιο. Αλλά ο τρόπος για να βρείτε προσωπικό δεν είναι ο ίδιος που υπήρχε τα προηγούμενα χρόνια. Και αν δεν το καταλάβετε αυτό, δηλαδή αν δεν συνειδητοποιήσετε ποιο είναι το πρόβλημα, δεν θα μπορείτε να το λύσετε. Αν το καταλάβουμε, υπάρχουν οι τεχνικές και θα τις δείτε σήμερα και θα σας δείξω πώς εμείς καταφέραμε και διπλασιάσαμε προσωπικό και είμαστε πάρα πολύ ευχαριστημένοι. Αλλά το σημαντικότερο είναι να συνειδητοποιήσουμε το πρόβλημα. Γι' αυτό, Βασίλη, σε παρακαλώ, θέλω να διαβάσουμε μερικές έρευνες που έγιναν στην Ελλάδα και δημοσιεύτηκαν για να αντιληφθούμε λίγο πού πάει το πράγμα. Σωστά. Εδώ πέρα λοιπόν έχουμε μία πηγή από την Ελστάτ, Ελληνική Στατιστική Υπηρεσία, η οποία, ας συμφωνήσουμε ότι είναι κοντά στην πραγματικότητα, σίγουρα οι διαφορές είναι κοντά στην πραγματικότητα. Ποιες διαφορές? Εάν παρατηρήσετε το πικ της ανεργίας, δηλαδή την κορυφή της ανεργίας, ήταν μεταξύ 2012-2013 που ήταν η κορυφή και 2014. Το 2023 τα επίσημα ποσοστά τουλάχιστον της ανεργίας είναι περίπου το 10%, 9,6%. Αυτό πρακτικά τι σημαίνει? Ότι ενώ πριν από περίπου 10 χρόνια ενδεχομένως υπήρχαν περισσότεροι άνθρωποι στους οποίους μπορούσαμε να απευθυνθούμε και να αναζητήσουμε τους ανθρώπους που χρειαζόμαστε για να βγει η δουλειά, πλέον αυτή, αν θέλετε, η δεξαμενή έχει μειωθεί κατά πολύ. Ένα σχόλιο που μπορώ να σας κάνω, γιατί τυχαίνει να συνεργάζομαι με εταιρείες από διαφορετικούς κλάδους, το θέμα της έλλειψης του προσωπικού δεν αφορά μόνο την εστίαση, αφορά τον τουρισμό, αφορά τα τεχνικά, τεχνικές θέσεις που χρειάζονται κάποια εξειδίκευση, αφορούν τον κατασκευαστικό τομέα. Γενικώς παρατηρείται αυτού του είδους, αν θέλετε, το πρόβλημα ή η έλλειψη. Για να το συνδυάσω λιγάκι και με το μήνυμα που λάβατε και τον τίτλο που είχαμε σκεφτεί για το σεμινάριο, ο τίτλος, Δημήτρη, αν κάνω κάπου λάθος με διορθώνεις, έλεγε «Έβρεση προσωπικού». Εσείς επιλέγετε τους υποψηφίους ή οι υποψήφοι επιλέγουν εσάς? Δεν ξέρω αν το θυμάστε. Μέρος των σπουδών μου έγινε πριν από κάποια χρόνια στην Αμερική. Τώρα οι Αμερικάνοι έχουν κάποια καλά, έχουν και κάποια στραβά. Κάτι καλό που έχουν οι Αμερικάνοι είναι γενικώς ότι σου δείχνουν λιγάκι πού πηγαίνει το πράγμα. Και στα καλά και στα στραβά. Ένα πράγμα το οποίο προσπάθησαν να μας περάσουν λίγο στην οτροπία είναι ότι ειδικά σε περιόδους που τα ποσοστά ανεργίας είναι χαμηλά, οι καλοί είναι πολύ σπάνιο να είναι άνεργοι. 9 στους 10, για να μην πω 10 στους 10, κάπου εργάζονται. Οπότε, ο καλός, όταν ξέρει ότι έχει επιλογές, θα σε διαλέξει. Δεν θα τον διαλέξει εσύ. Θα επιλέξει που θα πάει να εργαστεί. Και το δεύτερο πράγμα που μας είπαν είναι ότι όπως προσπαθείτε να κάνετε διαφήμιση ή marketing για να βρείτε πελάτες, πλέον φτάνουμε σε μια εποχή που θα πρέπει να κάνουμε διαφήμιση και marketing για να βρούμε εργαζομένους. Όπως προσπαθείς να τραβήξεις την προσοχή της αγοράς για να έρθουν να αγοράσουν από εσένα, το ίδιο πράγμα πρέπει να γίνει και με το προσωπικό. Και θα δούμε και κάποια περισσότερα σχετικά πράγματα παρακάτω. Για να πάμε σε κάποια άλλα στοιχεία τα οποία έχουν προκύψει βάσει ερευνών. Μία έρευνα έλεγε τι είναι αυτό που αναζητούν οι υποψήφοι εργαζόμενοι ή, αν θέλετε, ποιοι είναι οι πιο σημαντικοί παράγοντες, τα 5 πιο σημαντικά στοιχεία για να επιλέξουν για ποιον θα πάνε να εργαστούν. Τώρα φαντάζομαι δεν θα πέσει κανένας από τα σύννεφα. Απλώς αυτό που έχει ενδιαφέρον ποιο είναι? Στα άτομα που έκαναν την έρευνα το 2021,
Οι 158 είχαν απαντήσει ότι ο ελκυστικός μισθός ή οι παροχές, προσέξτε, μισθός ή παροχές ήταν 158, το 2023, σε μόλις 2 χρόνια, αυτοί οι άνθρωποι είναι 178 από το πλήθος των ανθρώπων που ερωτήθηκαν. Είναι κοινώς αποδεκτό και θα συμφωνήσουμε ότι το κόστος ζωής ανεβαίνει, οπότε το άγχος που έχουν οι άνθρωποι σχετικά με τα χρήματα είναι πολύ μεγαλύτερο από ό,τι ήταν. Αν το εξετάζαμε αυτό πριν από ενδεχομένως 10 χρόνια ή όταν κυβερνούσε το Πασόκ, που το χρήμα έρε άφθονο, ενδεχομένως το χρήμα να μην ερχόταν σε πρώτη προτεραιότητα και να τους ενδιέφερε περισσότερο η εξέλιξη ή το εργασιακό περιβάλλον. Παρ' όλα αυτά τα τελευταία χρόνια, το να αισθάνεται ο υποψήφιος εργαζόμενος ότι θα ανταμείβεται καλά για αυτό που κάνει, είναι νούμερο 1 προτεραιότητα. Δεύτερη προτεραιότητα, το οποίο επίσης είναι σε αυξητική, αν θέλετε, τάση, είναι το ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον. Πλέον οι άνθρωποι, είτε μας αρέσει είτε δεν μας αρέσει, δεν είναι το ίδιο σκληραγωγημένοι απέναντι στην πίεση, στο άγχος, στα νεύρα, στη μια κουβέντα παραπάνω. Είναι αρκετά πιο ευαίσθητοι, καλός ή κακός, δεν θα το σχολιάσουμε τώρα αυτό, ούτε θα το αναλύσουμε ιδιαίτερα, και δεν έχουν ιδιαίτερη υπομονή απέναντι σε καταστάσεις που δεν τους αρέσουν. Προσπαθούν να βρουν ταυτόχρονα με την καλή αμοιβή ένα εργασιακό περιβάλλον το οποίο θα είναι ευχάριστο, το οποίο δεν θα τους αναστατώνει, το οποίο θα τους επιτρέπει να έχουν και το νούμερο 4, αν το δείτε λίγο παρακάτω, που είναι μια ισορροπία μεταξύ επαγγελματικής και προσωπικής ζωής. Δεν έχει σημειωθεί η ίδια αλλαγή, μεγάλη αλλαγή σε σχέση με τα προηγούμενα για την επαγγελματική εξέλιξη, αλλά προφανώς είναι και αυτός ένας παράγοντας που το λαμβάνουν υπόψη. Έχω μέλλον στη χωριάτικη ζήμη ή δεν έχω μέλλον? Υπάρχουν προοπτικές εξέλιξης ή δεν υπάρχουν? Επίσης παραμένει ένας σημαντικός παράγοντας. Δεν είναι ο νούμερο 1. Θα πρέπει να το λάβουμε υπόψη. Θα συζητήσουμε γι' αυτό λίγο παρακάτω. Αλλά κρατήστε αυτά. Νούμερο 1, προτεραιότητα για τους υποψήφιους εργαζόμενους, ελκυστικός μισθός και παροχές. Νούμερο 2, ευχάριστο περιβάλλον. Νούμερο 3, να υπάρχει μια καλή επαγγελματική εξέλιξη. Νούμερο 4, να μην θυσιάζουν τόσα πολλά από την προσωπική του ζωή, αλλά να υπάρχει μια ισορροπία μεταξύ του πόσο δουλεύω, πόσο εργάζομαι. Και νούμερο 5, να νιώθουν ότι υπάρχει ασφάλεια και μια εργασιακή σταθερότητα, ελεύθερη μετάφραση, να αισθάνονται ότι είναι σε μια επιχείρηση η οποία έχει μέλλον και στην οποία θα μπορούν και οι ίδιοι να αισθάνονται σίγουροι ότι θα συνεχίσουν να έχουν μια σταθερή θέση εργασίας. Τώρα, χωρίς να θέλω να επεκταθούμε πάρα πολύ σε αυτές τις έρευνες, αλλά έχουν μια αξία γιατί είναι η πραγματικότητα που βιώνουν οι άλλοι. Η δική μας πραγματικότητα μπορεί να είναι λίγο διαφορετική. Θα σας πω 2-3 πράγματα που θεωρώ ότι έχουν ενδιαφέρον. Αυτή η συγκεκριμένη έρευνα, αν δεν κάνω λάθος, έγινε από την Randstad, που είναι μια εταιρεία η οποία ασχολείται κατεξοχήν με την έβρεση αξιολόγηση προσωπικού για άλλες εταιρείες. Αυτή η έρευνα λοιπόν ανέφερε ότι το 64% των Ελλήνων εργαζομένων θα εξέταζε το ενδεχόμενο να φύγει από έναν εργοδότη λόγω χαμηλών αποδοχών, το οποίο δεν ισχύει σε τέτοιο βαθμό σε άλλες ευρωπαϊκές χώρες. Τη στιγμή που οι εργαζόμενοι ηλικίας 18 με 24 τείνουν να αξιολογούν περισσότερα κριτήρια για την απόφαση αλλαγής εργοδότη, με το μισθολογικό να παραμένει ο βασικός παράγοντας για περίπου τους μισούς. Σε μεγαλύτερες ηλικίες, λοιπόν, που μπορεί να έχουν και μια οικογένεια και μπορεί να έχουν διάφορες υποχρεώσεις, ο μισθός είναι μεγάλος. Για τους ανθρώπους νεότερης ηλικίας, που ενδεχομένως να είναι και οι άνθρωποι που αναζητάτε για να είναι στο μπαρ, ή να είναι μπαρίστα, ή να είναι πολιτές κτλ., είναι ο βασικός παράγοντας, απλώς τους ενδιαφέρουν και άλλα πράγματα. Περισσότερο το κλίμα, η εξέλιξη και πάει λέγοντας. Επιπρόσθετα, λέει, 80% των εργαζομένων θεωρεί σημαντικό ο εργοδότης να προσφέρει ευκαιρίες επανεκπαίδευσης και αναβάθμισης δεξιοτήτων, με μόλις το 45% να θεωρεί ότι του δίνεται αυτή η ευκαιρία. Δηλαδή, 8 στους 10 θέλουν να εξελιχθούν και να εκπαιδευτούν και να μάθουν περισσότερα πράγματα σχετικά με τη δουλειά τους, αλλά σχεδόν οι μισοί αισθάνονται ότι αυτό το πράγμα το λαμβάνουν. Δείχνοντας, λέει, ότι η στρατηγική για το πώς θα εκπαιδεύω το προσωπικό μου, που θα μου πείτε ναι, όταν είμαι και στο μπαρ και πουλάω και ψήνω και εισπράττω, και πότε θα προλάβω να εκπαιδεύσω? Καταλαβαίνω τον προβληματισμό,
παρόλα αυτά φαίνεται ότι είναι ένα σημαντικό στοιχείο το οποίο θα πρέπει να ληφθεί υπόψη, γιατί ενδιαφέρει πολύ το εργατικό δυναμικό. Ξανά λοιπόν λέει τα αποτελέσματα επιβεβαιώνουν ότι οι οικονομικές παροχές είναι ο νούμερο ένα παράγοντας με βάση τον οποίο οι Έλληνες εργαζόμενοι επιλέγουν εργοδότη. Και τη δεύτερη θέση σε αυτή τη λίστα καταλαμβάνει το ευχάριστο εργασιακό περιβάλλον, το οποίο πλέον τείνει να είναι κάτι αυτονόητο για τους περισσότερους. Τώρα, σε σχέση λοιπόν με αυτό το κομμάτι του περιβάλλοντος και της εξέλιξης, θέλω να σας δώσω και ένα παράδειγμα και μετά θα δώσω το λόγο πάλι στον Δημήτρη. Λέει λοιπόν ότι το προσωπικό σας, πέρα από την καλή ανταμοιβή για την καλή του εργασία, προφανώς είμαστε υπέρ του να ανταμείβουμε αυτούς που αποδίδουν. Δεν είμαστε υπέρ του να ανταμείβεις αυτούς που δεν αποδίδουν. Ενδιαφέρονται για το μέλλον τους. Θέλουν να βλέπουν μέλλον στην επιχείρηση. Ίσως κάποιοι να επιθυμούν να ανοίξουν και τη δική τους επιχείρηση. Το ερώτημα είναι, γνωρίζετε ποιοι είναι οι στόχοι τους? Μπορεί να έχετε προσωπικό το οποίο ήρθε πριν 5 χρόνια, έμαθε τη δουλειά και αφού έμαθε τη δουλειά σου λέει εγώ χαζός είμαι να μην κάνω κάτι δικό μου και αποφασίζει να ξεκινήσει κάτι δικό του. Μπορεί να έχουν αλλάξει οι στόχοι του και να θέλει να κάνει κάτι άλλο. Μπορεί να έχουν αλλάξει οι στόχοι του και να θέλει να γίνει, δεν ξέρω τι, συνέτερος στην εταιρεία. Μπορείτε να τους προσφέρετε ένα μέλλον με μια διαφορετική επιχειρηματική συνεργασία? Για να κάνω μια έρευνα και να δω αν το έχετε αντιμετωπίσει. Πατήστε 1 αν σας έχει συμβεί, νούμερο 2 εάν δεν σας έχει συμβεί. Σας έχει συμβεί να έχετε κάποιον άνθρωπο λίγα ή πολλά χρόνια στην επιχείρησή σας και να φύγει γιατί αποφάσισε να κάνει κάτι δικό του? 1 ναι, 2 όχι. Ο κύριος Ραγκούσα που είναι, από την Παρό? Ναι. Τέλεια. Κοντοχωριανοί είμαστε, κύριε Ραγκούση. Η μητέρα μου είναι της οικογένειας Αληφιέρη. Η Ειρήνη Συψόμου, αν την ξέρετε. Αν και δεν ξέρω τώρα αν είναι ο μπαμπάς ή ο γιος. Αλλά αυτά πούμε μετά για την Πάρο. Οκ. Στους περισσότερους λοιπόν έχει τύχει. Σύμφωνοι. Θα σας πω ένα παράδειγμα. Ευχαριστώ για τις απαντήσεις, τις βλέπω όλες. Θα σας πω ένα παράδειγμα που μπορεί να σας φανεί λίγο τραβηγμένο, αλλά θα σας το πω γιατί το βίωσα πρόσφατα. Έχω έναν φίλο και γνωστό, τον Σταύρο τον Καπερνάρο, ο οποίος είναι ένας άνθρωπος ο οποίος τον είχαν βγάλει και ειδήσεις, γιατί αποφάσισε να ανοίξει, για άντρας, αποφάσισε να ανοίξει κέντρα αισθητικής με να φτιάχνει νύχια. Λέω ότι ακούγεται λίγο παράδοξο γιατί τον είχαν βγάλει και στις ειδήσεις, τέλος πάντων, γιατί ήταν περίεργο παράδειγμα. Σε κάθε περίπτωση. Ένα πρόβλημα που αντιμετώπιζε λοιπόν στα μαγαζιά του είναι ότι οι κοπέλες πήγαιναν, μάθαιναν να φτιάχνουν νύχια και μετά, τι πιο σύνηθες, που θα έλεγε και ένας γνωστός δημοσιογράφος, άνοιγαν δικό τους μαγαζί ή ξεκινούσαν να κάνουν αυτή τη δουλειά από το σπίτι τους. Και έχανε προσωπικό. Γιατί εντός εισαγωγικών άνοιγε τα μάτια, ας το πούμε έτσι, στο προσωπικό και μετά το προσωπικό αποφάσισε να κάνει το δικό του. Τι φτιάξαμε λοιπόν? Φτιάξαμε ένα σύστημα το οποίο έλεγε το εξής. Όταν κατά την άποψή μου, υπάρχουν 2 κατηγορίες, αν θέλετε, εργαζομένων. Υπάρχουν αυτοί που έχουν το επιχειρηματικό δαιμόνιο και ψάχνονται πάντα να δουν πώς θα κάνουν κάτι δικό τους για να είναι πιο ελεύθεροι, να βγάλουν πιο πολλά χρήματα και πάει λέγοντας. Και υπάρχουν και κάποιοι άλλοι που τους ενδιαφέρει περισσότερο η επαγγελματική σταθερότητα και η ασφάλεια και δεν θα ψαχτούν επιχειρηματικά. Τους ενδιαφέρει μια σταθερή θέση, ένας καλός μισθός. Εμείς λοιπόν, γνωρίζοντας ότι το ίδιο συμβαίνει και στο δικό του κλάδο, τι φτιάξαμε? Φτιάξαμε ένα πρόγραμμα το οποίο τι έλεγε? Ας πούμε ότι εγώ μ' αρέσει να φτιάχνω νύχια και είμαι 22 χρονών και ξεκινάω τη δουλειά. Φτιάξαμε 2 επαγγελματικά μονοπάτια μέσα στην ίδια του την επιχείρηση. Το ένα επαγγελματικό μονοπάτι έλεγε ότι αν θέλεις να είσαι υπάλληλος, κανένα πρόβλημα, θα παίρνεις αυτό το μισθό, θα έχεις στόχους, θα έχεις μπόνους επί των πωλήσεων, κουλουπού. Και το φτιάξαμε με έναν τρόπο για να είναι κερδοφόρο και για τον επιχειρηματία, να κερδίζει και να έχει κίνητρο και ο υπάλληλος. Φτιάξαμε όμως και ένα δεύτερο επαγγελματικό μονοπάτι που έλεγε ότι αν στα χρόνια συνεργασίας μας επιθυμείς να ξεκινήσεις τη δική σου εταιρεία, εγώ σου βάζω το μεγαλύτερο ποσοστό των χρημάτων, σου βάζω την τεχνογνωσία και σου φέρνω και πελατολόγιο και ανοίγουμε το μαγαζί συνεργατικά.
Οπότε πρακτικά τι έκανε, προέβλεψε αυτό που αύριο μεθαύριο θα μπορούσε να του δημιουργήσει πρόβλημα. Και όντως, με μια κοπέλα η οποία ήταν 5 χρόνια στην εταιρεία και ήταν αστέρι, του είπε: Ξέρεις κάτι, Σταύρο, θεωρώ ότι έχω κάνει βήματα, έχω αποδείξει την αξία μου, που ήταν απαραίτητη προϋπόθεση για να ξεκινήσουν μαζί ένα κατάστημα, ότι για 2 χρόνια το άτομο θα έχει πετύχει το στόχο του, νομίζω, κατά 80%. Δηλαδή, από τους 12 μήνες, τους 9 έχει πετύχει το στόχο του. Τότε μπορεί να ζητήσει να ξεκινήσουν συνεργατικά ένα μαγαζί, γιατί έχει αποδείξει τέλος πάντων τις προθέσεις και την ικανότητα. Και όντως ξεκινήσαν ένα μαγαζί το οποίο είναι κερδοφόρο και βγάζουν και οι δύο χρήματα. Αυτό σημαίνει αν μπορείτε να τους προσφέρετε κάτι τέτοιο. Είναι εύκολο? Όχι πάντα. Θα μπορούσε να γίνει? Θα μπορούσε. Οπότε, Δημήτρη. Προσέξτε τώρα. Εμείς το 2016 είχαμε 105 εργαζομένους. Το 2023 είχαμε 232. Οπότε, όπως καταλαβαίνετε, το πρόβλημα για να βρεθεί προσωπικό ήταν πολύ έντονο και ερχόταν κατά πάνω μας. Πήγα σε ένα συγκεκριμένο σεμινάριο που έλεγε το εξής. Το 80% ενός επιχειρηματία, η ρουτίνα του, θα πρέπει να απασχολείται στην ανέβρεση προσωπικού. Το 80% της καθημερινότητάς σας θα πρέπει να ασχολείστε με την ανέβρεση του προσωπικού. Όταν το πρώτο άκουσα, δεν αντιλήφθηκα για ποιο λόγο το έλεγε ο συγητής, αλλά μπορώ να σας πω ότι είναι μια μεγάλη αλήθεια, καθώς νομίζουμε ότι όπως παλιά υπάρχει άπλετος κόσμος εκεί έξω που ψάχνει να βρει δουλειά, ενώ στην πράξη είναι πολύ λίγοι άνθρωποι που πραγματικά ενδιαφέρονται να έρθουν να δουλέψουν για εσάς, εφόσον δεν σας γνωρίζουν. Άρα απαιτείται πολύ περισσότερος χρόνος. Πόσο? 80% της καθημερινότητάς σας θα πρέπει να ασχοληθείτε για να βρείτε πιο έξυπνα άτομα από εσάς, με απότερο σκοπό να σας δώσουν τη δική σας ψυχική ισορροπία μεταξύ ζωής και επαγγελματικής καθημερινότητας που έχετε. Οπότε λίγο πάμε να σας δείξω λίγο πώς και με ποια μεθοδολογία βρήκαμε. Πάμε λίγο. Ωραία. Υπάρχει μια μεθοδολογία την οποία θα σας δείξω σε λίγο, αλλά πρώτα θέλω να σας πω λίγο ποια είναι τα 6 λάθη που κάναμε οι περισσότεροι και δεν μπορείτε να βρείτε προσωπικό. Τα οποία τώρα θα τα συγκρίνουμε με βάση τις έρευνες που διάβασε ο Βασίλης στην αρχή. Πρώτον, ψάχνετε σε λάθος δεξαμενή. Τι σημαίνει τώρα αυτό? Αν είδατε στην αρχή, υπάρχουν στην Ελλάδα 300 με 400.000 άνεργοι και υπάρχουν και 2,5 εκατομμύρια εργαζόμενοι και πάνω. Όταν εσείς γράφετε μια αγγελία, αυτή η αγγελία χτυπάει τη δεξαμενή των ανέργων. Δηλαδή προσπαθείτε να αντλήσετε άτομα από τη δεξαμενή αυτή. Από τη δεξαμενή αυτή όμως, κυρίες και κύριοι, θα πρέπει να δείτε το εξής. Για να είναι κάποιος άνεργος σήμερα, πρέπει να αντιληφθείτε το συγκεκριμένο κομμάτι, το οποίο είναι η εξής απάντηση. Είτε είναι 20-25 χρονών και το παιδί ψάχνεται και συνεχώς αλλάζει δουλειές μέχρι να κατασταλάξει τι θέλει, α. Δεύτερον, ή στηρίζεται από κάποιον χρηματοοικονομικά, ή είναι τεμπέλης, ή έχει κάποια κληρονομιά. Για να είναι κάποιος άνεργος σήμερα, είναι κάποια έκτακτη περίπτωση. Αλλά ο βασικός λόγος που κάποιος σήμερα είναι άνεργος είναι αυτά τα 3-4 που είπαμε. Και προσέξτε τώρα, όταν εσείς βάζετε μια αγγελία η οποία χτυπάει αυτή τη δεξαμενή, δύο πράγματα γίνονται. Πρώτον, δεν χτυπάει το τηλέφωνό σας και β, έρχεται οποιοδήποτε τυχάρπαστος, τον παίρνετε στην επιχείρησή σας άμεσα γιατί αναγκάζεστε να βάλετε ένα άτομο στη δουλειά. Και τι γίνεται, επειδή είναι κάτω από το μέσο όρο στην ικανότητά του να αντιληφθεί το τι θέλετε, σας πάει τα νεύρα, χαλάει την ψυχολογία σας και στο τέλος της ημέρας γυρνάτε το βράδυ, είστε πιο κουρασμένοι και μετά από ένα μήνα τον απολύτη σηκώνεται και φεύγει. Αντί λοιπόν να σκεφτούμε ότι εμείς, σαν επιχειρηματίες, πρέπει να πάμε στη δεξαμενή των εργαζομένων, χρησιμοποιούμε οι περισσότεροι τη λάθος δεξαμενή. Θα το δούμε σε λίγο. Ξαναλέω, 2,5 εκατομμύρια εργαζόμενοι, 300.000 οι άνεργοι. Δεύτερο κομμάτι. Δεν είναι σωστά γραμμένες οι αγγελίες. Θα σας δείξω σε λίγο, μπήκα προχθές, τυχαία, έτσι να έκανα ότι ήμουν ένας υπάλληλος που ψάχνει, ότι είμαι μια πολίτρια που ψάχνει να βρω σε κατάστημα αρτοπίας δουλειά. Και θα σας δείξω σε λίγο τι ακριβώς έγραφε η αγγελία. Όλες οι αγγελίες που είδα ήταν στην πρώτη, τη δεύτερη και την τρίτη σελίδα, περίπου copy-paste. Αλλά θα τις διαβάσουμε, γιατί αν δεν σας δείξω το λάθος, δεν θα το αντιληφθείτε. Τρίτο κομμάτι, καμία αγγελία, μάλλον οι 9 στις 10, δεν ανέφεραν μισθό. 9 στις 10 δεν ανέφεραν μισθό. Και η 1 στις 10 που ανέφερε μισθό, ήταν λάθος ο μισθός που ανέφερε. Τρίτο κομμάτι. Τέταρτο κομμάτι. Δεν υπάρχει αληθινή φροντίδα για το εργασιακό περιβάλλον σας.
Πιστέψτε με, είναι η μεγαλύτερη αλήθεια που θα ακούσετε σήμερα. Και αν θέλετε, ξαναλέω, να κάνουμε ομελέτα, πρέπει να σπάσουμε αυγά. Θα πρέπει να αντιληφθείτε και να κάνετε την αυτοκριτική σας. Δεν έχετε την απαραίτητη αληθινή φροντίδα του εργασιακό περιβάλλον σας και αυτοί που το έχετε δεν το υποστηρίζετε μέσα από τα social media. Διότι σήμερα, αν κάποιος πραγματικά καλώς θέλει να έρθει στην επιχείρησή σας, θα σας ψάξει, παιδιά, και θα σας ψάξει πώς μέσα από τα social media, τις κριτικές κτλ. Που θα το δούμε σε λίγο. Το τελευταίο όμως που θέλω να θυμάστε και σας εκλιπαρώ, αν κάτι θέλω να πάρετε σήμερα, είναι ότι κανένας από εμάς δεν χρησιμοποιεί ερωτηματολόγια ικανοποίησης προσωπικού και πελατών. Έχετε τα άντερα να ακούσετε την αλήθεια για τον εαυτό σας? Εγώ προσωπικά την πρώτη φορά γύρισα και είπα θέλω να ακούσω τι λέει το προσωπικό μου για μένα. Εύκολο, δύσκολο, θέλω να το ακούσω. Δημιουργήσαμε ερωτηματολόγια μαζί με τον Βασίλη και την εταιρεία που συνεργαζόμαστε, ικανοποίηση προσωπικού, ανώνυμα. Πιστέψτε με, οι βαθμολογίες που πήραμε δεν ήταν αυτές που νομίζαμε. Και μάλιστα επειδή ήταν ένα ερωτηματολόγιο πολύ αναλυτικά, δηλαδή ήταν γύρω στις 20 σελίδες και προσπαθούσα λίγο να δούμε λίγο σε ποιες κατηγορίες υστερούμε και πού υπερτερούμε, η χειρότερη βαθμολογία που πήραμε ήταν ότι δεν γιορτάζαμε τις επιτυχίες μας. Μου φάνηκε λίγο αστείο. Για ποιο λόγο να γιορτάσει τόσο πολύ μια επιτυχία? Κι όμως το προσωπικό καταλάβαμε ότι ένιωθε την ανάγκη ότι μια φορά, ρε παιδιά, το χρόνο πρέπει να μαζευτούμε λίγο. Να πούμε και ένα μπράβο. Δεν είναι όλα δουλειά. Είναι και λίγο διασκέδαση και λίγο χαμόγελο και λίγο αγάπη μεταξύ μας. Δηλαδή, θα θέλατε να πηγαίνετε εσείς σε μια δουλειά που κανένας δεν μιλάει μεταξύ τους, που δεν έχουν κοινά στοιχεία, που δεν έχουν να αντιμετωπίσουν τα ίδια προβλήματα? Σωστά. Φτιάξτε το λόγο ικανοποίηση προσωπικού. Δείτε την αλήθεια κατάματα. Μην βάζετε τα προβλήματα κάτω από το χαλάκι. Γιατί όταν θα βρείτε μετά έξυπνα άτομα, σε μία μέρα μέσα θα αντιληφθούν τα προβλήματα. Και εκεί μετά θα γίνουν χειρότερα τα πράγματα. Άρα, αυτά είναι τα 6 βασικά λάθη που κάνετε και θέλω να δούμε τώρα έναν τρόπο πώς εμείς ψάχναμε να βρούμε άτομο και το πώς αυτό θα το συνδέσουμε σε λίγο με τις αγγελίες. Η μεθοδολογία λέγεται avatar. Προσέξτε τώρα. Τι είναι avatar? Ουσιαστικά είναι μια ψηφιακή αναπαράσταση ενός προσώπου. Εδώ μιλάμε για το προφίλ του υποψηφίου δηλαδή. Τι εννοώ? Κάθε φορά που ακούω που λέει μια γυναίκα έξω, ψάχνω να βρω έναν άντρα, ή ένας άντρας λέει ψάχνω να παντρευτώ μια γυναίκα. Όταν κάνω την ερώτηση, περιέγραψέ μου τι σημαίνει για σένα ο τέλειος άντρας και η τέλεια γυναίκα, οι περισσότεροι κολλάνε. Δεν ξέρουν να μου απαντήσουν. Ή ξεκινάνε και μου λένε θέλω να είναι 1,80, να είναι γυμνασμένος, να έχει περιουσία, να είναι να. Μάλιστα. Το ίδιο πράγμα πρέπει να κάνετε και όταν ψάχνετε να βρείτε εργαζομένους. Θα πρέπει να φτιάξετε ένα προφίλ ανάλογα με τη θέση που θέλετε, έτσι ώστε να αντιληφθείτε τελικά αν αυτός υπάρχει, α, και β, αν υπάρχει, πού βρίσκεται αυτός ο άνθρωπος. Προσέξτε τώρα. Εμείς ψάχναμε για πολλά χρόνια να βρούμε έναν διευθυντή παραγωγής. Πάνω από 4 χρόνια. Χρειαζόμασταν οπωσδήποτε ένα άτομο να μπορέσει να βοηθήσει την όλη κατάσταση, γιατί λόγω της αύξησης των πωλήσεων. Δεν χτυπούσε το τηλέφωνο. Και προσέξτε, στις Σέρρες τώρα, έτσι, όχι στην Αθήνα ή στη Θεσσαλονίκη που είναι πιο εύκολο. Λοιπόν, όταν γνωρίστηκα με τον Βασίλη, μου λέει ο Βασίλης: πάμε να φτιάξουμε το avatar του ανθρώπου. Δεν είχα συνειδητοποιήσει τι άνθρωπο θέλω. Αλλά όταν κάτσα με τον Βασίλη, με ρώτησε το εξής: τι ηλικία, αύριο άνθρωπε μου, θες για διευθυντή παραγωγής? Λέω 40, 50, κάπου εκεί το βλέπω. Μου λέει: θέλεις να είναι παντρεμένος? Λέω: ναι, και να έχει και παιδιά για να έχει κάποιες ευθύνες. Να μην είναι κάποιος που θα φύγει γρήγορα. Με ρωτάει τρίτη ερώτηση: θες να έχει αλλάξει πολλές δουλειές? Λέω: όχι, το πολύ 2. Ωραία, παίζουν και άλλα χαρακτηριστικά. Λέω: θέλω να είναι μηχανολόγος μηχανικός, να ξέρει από κόστη, να ξέρει από ζημιές, να ξέρει από παραγωγικότητες, να ξέρει ένα κόστος αναμονάδα, να είναι ηγέτης. Όταν τελείωσα την περιγραφή, συνειδητοποίησα και εγώ ίδιος ότι τελικά, ρε φίλε, αυτός ο άνθρωπος υπάρχει εκεί έξω. Και μου λέει ο Βασίλης: φυσικά και υπάρχει, απλά αυτός που περιγράφεις δεν είναι άνεργος. Άρα οι αγγελίες που βάζεις, όταν χτυπάνε τη δεξαμενή των ανέργων, δεν υπάρχει περίπτωση να χτυπήσει το τηλέφωνο σου. Οπότε κάναμε το εξής. Με ρωτάει ο Βασίλης: αν αυτός ο άνθρωπος δουλεύει κάπου εκεί πέρα, πού είναι πιθανό να δουλέψει? Πες μου 5-10 εταιρείες σε οποιοδήποτε κλάδο που πιθανώς θα μπορούσε να δουλέψει αυτός ο άνθρωπος. Δυσκολεύτηκα, αλλά έκατσα και έγραψα το βράδυ που πέρασε 10 εταιρείες που πιθανώς μπορούσε να δουλέψει ο συγκεκριμένος διευθυντής παραγωγής. Την επόμενη μέρα πήγαμε στο LinkedIn, που όσοι δεν το ξέρετε είναι σαν το Facebook ουσιαστικά, αλλά είναι μόνο για επαγγελματίες και βγαίνουν όλοι οι άνθρωποι που θέλουν να πάνε καλύτερα στην καριέρα τους. Και γράψαμε εκεί πέρα σε ένα απλό, χωρίς να ξέρω, δεν είχα πρώτη φορά μπήκα, στο ευρετήριο διευθυντής παραγωγής. Βγήκαν 80 ονόματα, τυχαία.
από διάφορους κλάδους. Μου λέει ο Βασίλης, θα πρέπει αυτοί οι άνθρωποι ιντριγκάρονται από τη διαφορετικότητα. Θα πρέπει να τους προσεγγίσεις με ένα διαφορετικό μήνυμα. Οπότε λοιπόν τους έγραψα ένα μήνυμα. Θα ήθελα να αλλάξω τον κόσμο στη Σφολιάτα. Θα ήθελες να με ακολουθήσεις? Πόσοι πιστεύετε ότι απάντησαν? Εργαζόμενοι όλοι. Από τους 80 που έστειλα. Γράψτε στο chat. Έρευνα. Από τους 80 πόσοι απάντησαν? 10, 30, 20, 60, 80. 60, 20, 1, 4, 2, 45. Ήταν καλό το νούμερο. Εγώ προσωπικά λέω, αν απαντήσουν 4, θα είμαι ευχαριστημένος. Γιατί 4 χρόνια δεν χτυπούσε το τηλέφωνο. Παιδιά, απάντησαν 70 άτομα. Τρόμαξα. Όταν λέω τρόμαξα, τρόμαξα. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Τους ζήτησα να κάνουμε μία τηλεφωνική επαφή, να μου στείλουν ένα βιογραφικό και τους ενημέρωσα ότι η θέση είναι στις Σέρρες. Μόλις άκουσαν ότι η περιοχή είναι Σέρρες, οι 70 έγιναν 30. Όταν είδα τα 30 βιογραφικά που έμειναν, πραγματικά εντυπωσιάστηκα. Είπα, θα ήθελα να τους πάρω και τους 30. Τόσο πολύ εντυπωσιάστηκα. Προσέξτε τώρα, δεν είχα πει τίποτα σε κανέναν. Δεν είχα μιλήσει στο Διοικητικό Συμβούλιο, δεν είχα κάνει τίποτα. Ξαφνικά στέλνω στο Διοικητικό Συμβούλιο 30 βιογραφικά σε ένα email ότι ενδιαφέρονται για τη θέση. Με το που πατάω το send, χτυπάει το τηλέφωνό μου και με ρωτάνε πού βρήκες 30 βιογραφικά, ενώ εμείς 4 χρόνια δεν μπορούμε να βρούμε άτομο. Λοιπόν, σου λέω θα σας εξηγήσω σε λίγο. Φωνάζουμε τα 30 άτομα και από τα 30 άτομα, παιδιά, τα 5 βιογραφικά ήταν τρομερά. Τρομερά. Ρωτάω λοιπόν αυτούς τους 5, για ποιο λόγο ρε παιδιά θέλουν να έρθετε σε εμάς που είμαστε μια πιο μεσαία εταιρεία, ενώ είστε σε καλύτερη εταιρεία από εμάς? Και μου απάντησαν τα εξής. Μας άρεσε ο τρόπος προσέγγισης, Α, και Β, αισθανθήκαμε ότι υπάρχει οικογενειακό κλίμα γιατί σας ψάξαμε και ρωτήσαμε στην αγορά. Με αποτέλεσμα, κλείσαμε έναν διευθυντή παραγωγής και μέσα σε 2 χρόνια μας έφερε πάνω από 1 εκατομμύριο εξοικονόμηση κόστους. Εάν εκείνη την ημέρα δεν είχα πάει στο σεμινάριο εκείνο, δεν θα είχα προσλάβει αυτόν τον άνθρωπο και δεν θα μας είχε βοηθήσει στην βελτίωση της επιχείρησής μας. Θα μου πείτε τώρα, ρε Δημήτρη, αυτό είναι για διευθυντή παραγωγής τώρα. Εγώ ψάχνω να βρω delivery, ψάχνω να βρω άνθρωπο που να σκουπίζει, ψάχνω να βρω αρτεργάτη. Λοιπόν, παίρνοντας λοιπόν αυτή τη μεθοδολογία, έχω ένα πελάτη στη Μυτιλήνη, ο οποίος μου λέει: ο άνθρωπος ψάχνω εσύ ένα πολιτή, μου λέει, για το κατάστημά μου και δεν μπορώ να βρω. Μου λέει 2 χρόνια ψάχνω. Καθόμαστε με τον Γιάννη και κάνουμε ακριβώς την ίδια μεθοδολογία. Δηλαδή, λέμε ότι πρέπει να έχει αυτή την ηλικία, γιατί μου λέει ο Γιάννης, να είναι και 25 χρονών. Λέω: ρε Γιάννη, συγγνώμη να σε ρωτήσω κάτι. 25 χρονών αυτή τη στιγμή, παιδιά, είναι παιδιά που δεν έχουν κατασταλάξει ακόμα στη ζωή του. Γιατί πας αυτή τη δεξαμένη και συνεχώς εκνευρίζεσαι γιατί δεν μπορείς να βρεις άτομα? Οπότε λοιπόν φτιάξαμε το προφίλ. Άρα, για να κλείσω λίγο το συμπέρασμα, θέλω να φτιάχνετε ένα προφίλ, να φαντάζεστε έναν άνθρωπο. Πώς θα θέλατε να ήταν ο τέλειος άνθρωπος αυτός, για να δούμε μετά τι χρειάζεται να τον προσελκύσουμε. Οπότε με τον Γιάννη φτιάξαμε μια πολύ ωραία αγγελία που θα σας τα διαβάσω σε λίγο. Και προσέξτε τι έγινε. Εντός 48 ώρων βρέθηκε ο άνθρωπος που έκανε για τη δουλειά αυτή. Προσέξτε τώρα αποτελέσματα. Η δουλειά του Γιάννη σε ένα χρόνο 22 με 21 αυξήθηκε λόγω του ατόμου αυτό 91% αύξηση πωλήσεων. Πραγματικά νούμερα τώρα μιλάω και δεν κάνω αστεία. 91% αύξηση πωλήσεων γιατί βρήκαμε τον έναν. Θα σας δείξω σε λίγο τι αγγελία γράψαμε όμως. Πάμε λίγο να δούμε μερικές αγγελίες. Μερικές όχι τόσο καλές αγγελίες. Προσέξτε τώρα. Αυτές είναι αγγελίες για πολίτριες, για καταστήματα, αυτοζαχαροπλαστεία, που προσέξτε, εγώ προσωπικά μπήκα και έκανα ότι ήμουν μια κοπέλα που θα ενδιαφερόταν. Λοιπόν, Α. Πολίτρια ζητείται από ορτοπείο στην Άνω Γλυφάδα για πρωινή και απογευματινή βάρδια. Δευτέρα με Σάββατο. 9-2-2-9. Πλήρη απασχόληση. Αποστείλετε βιογραφικό μέσω της φόρμας. Απολυτήρια ηλικίου μπλα μπλα. Προσέξτε τώρα. Είπαμε στην αρχή ότι 9 στους 10 αυτό που ζητάνε είναι ο μισθός. Να αναγράφετε μισθό. Όταν εσείς δεν αναγράφετε το μισθό, 90% χάνετε να βρείτε ένα πολύ δυνατό άτομο. Γιατί, να σας το εξηγήσω λίγο. Έστω ότι εγώ είμαι το τσακάλι που ψάχνετε. Έχω μια πολύ καλή δουλειά. Δουλεύω στον Δημήτρη τον Αλεξάνδρου που τον βλέπω εκεί που είναι ομορφόπεδο και έχω μια πολύ καλή σχέση μαζί του. Δεν έχω κανένα λόγο να φύγω. Πληρώνω έστω ότι πληρώνω με παράδειγμα 1.000 ευρώ και δεν έχω κανένα πρόβλημα. Είμαι ευχαριστημένος.
Εάν λοιπόν όμως σπάσει ο διάολος το πόδι του και πες ότι είδα την αγγελία και πάω στη γυναίκα μου, θα της πω με μεγάλη χαρά: γυναίκα, είδα μια τρομερή αγγελία εκεί έξω, όπου έγραφε ότι ζητάνε πολιτές σε αρτοπείο. Ξέρετε ποιο είναι το πρώτο πράγμα που θα με ρωτήσει? Ρε εσύ Δημήτρη, πόσα λεπτά θα παίρνεις εκεί πέρα? Θα μπορείς να πληρώνουμε τα αγγλικά των παιδιών, τα φροντιστήριά τους? Και εκεί που θα πας, είναι καλά? Είναι όμορφα? Είναι ωραία? Δεν ξέρω, κορίτσι μου, 1000 συγγνώμη, αλλά δεν τα γράφει στην αγγελία αυτά. Άρα για ποιο λόγο να πάω? Επίσης, η φίλη μου η Ελένη, που είδα τυχαία την αγγελία της, αρτοπείο ζαχαροπλαστείο, ζητάει πολιτή-πολίτρια. Απαραίτητα προσόντα. Προϋπηρεσία θα εκτιμηθεί, Ελένη. Προϋπηρεσία θα εκτιμηθεί. Θέλω διάθεση για εργασία. Συνέπεια και επαγγελματισμός. Πάλι το ίδιο πράγμα. Δεν αναγράφει μισθό. Προσέξτε, και δεν αναφέρω μόνο στο μισθό. Η έρευνα έλεγε και παροχές. Τι σημαίνει παροχές? Μπορείτε να αντιληφθείτε λίγο τι σημαίνει παροχές για ένα αρτοπείο, ένα ψυκτήριο? Δεν αναφέρει μόνο μισθό. Κολλάμε στο μισθό, αλλά μιλάμε και για παροχές εδώ πέρα. Πάμε παρακάτω. Αρτοπείο στο Παλαιό Φάληρο ζητά πεπειραμένη πολίτρια. Προσφέρονται μισθός, ασφάλιση και επιδόματα. Θα μπορούσαμε να μην υπάρχει και μισθός. Και προσέξτε, να έχει γνώση και στον καφέ. Και προσέξτε, απασχόληση Δευτέρα Σάββατο. Πραγματικά απορώ γιατί δεν γίνονται ουρές για να πάει εκεί πέρα ο κόσμος. Τελευταία αγγελία. Ζητείτε πολίτρια πρωινή για το αρτοπείο μας. Προϋπηρεσία απαραίτητη και γνώσεις καφέ. Καλές αποδοχές. Καλές αποδοχές. Και να πω κάτι που έχουν κοινό αυτές όλες οι αγγελίες. Ποια είναι η εταιρεία, ρε παιδιά, που είστε? Ζητείτε από αρτοπείο. Αρτοπείο ζαχαροπλαστείο στην περιοχή του Μοσχάτου. Αρτοπείο στο Φάληρο. Τι είστε, ένας αριθμός? Ποια είναι η ψυχή σας, ρε, εκεί πέρα? Ποια είναι η ψυχή σας? 40 χρόνια έχετε μια επιχείρηση. Αυτό είναι το σύνθημα. Είμαστε ένα αρτοπείο στο Παλαιό Φάληρο. Πείτε, ρε, ποιοι είστε? Τι φοβάστε? Τι φοβάστε? Αρτοπείο στο Παλαιό Φάληρο. Γράψε. Είμαι ο Δημήτρης ο Τσιόλας. Έχω 40 χρόνια επιχείρηση οικογενειακή. Αγαπάμε αυτό που κάνουμε. Μιλήστε, ρε, στην ψυχή τους. Μην γράφετε λες και είστε πολιτικοί. Τα βλέπω και τρελαίνομαι και συγχύζομαι. Δημήτρη, ήρεμα. Λοιπόν, πάμε στο επόμενο. Αγγελίες για μπαρίστα. Ανοιχτή θέση για το πόστο του μπαρίστα για το κατάστημά μας. Δυνατότητα επιλογής πενθήμερης ή εξαήμερης απασχόλησης. Δυνατότητα επιλογής πενθήμερης ή εξαήμερης. Θα έρθω δηλαδή εγώ και θα με ρωτήσεις: θες να δουλέψεις, αγόρι μου, 5 ή 6 μέρες? Εδώ λέμε ότι η προσωπική μας ισορροπία σε σχέση με την επαγγελματική μας είναι το τρίτος βασικός παράγοντας. Και εδώ γράφει μέσα το εξής: έλα να δουλέψεις 6 μέρες. Θα το συζητήσουμε. Πλήρης ασφαλιστική κάλυψη και εξαιρετικά ικανοποιητικές αποδοχές. Πάλι το ίδιο δηλαδή εδώ. Πλήρης ασφαλιστική κάλυψη. Λες και είναι κάτι το οποίο θα με την τριγκάρει. Αυτό είναι δεδομένο. Εξαιρετικά ικανοποιητικές αποδοχές. Δηλαδή πόσο? Και το καλύτερο απ' όλα, δεκτές μόνο σοβαρές αιτήσεις. Λες και πουλάμε πολυκατοικία. Δεκτές μόνο σοβαρές αιτήσεις. Ρε, πάμε καλά. Πάμε παρακάτω. Ζητείτε πολίτρια μπουφετζού. Λες και είναι καμιά χαρτορίχτρα. Δείξτε σεβασμό στα άτομα, ρε, που θέλετε να πάρετε. Για πρατήριο άρτου πάλι. Το οποίο δεν είναι μόνο άρτου, είναι ζαχαροπλαστείο, είναι take away. Ευχάριστο περιβάλλον. Συγκλονίστηκα. Παρακαλώ και εκεί μόνο σοβαρές προτάσεις. Μην πάρει κάποιος και κάνει δηλαδή αστεία. Πάμε και στο κορυφαίο το τρίτο. Η θέση δεν αφορά το πόστο του μπουφέ. Η θέση δεν αφορά το πόστο του μπουφέ, αλλά και άλλες αρμοδιότητες. Γελάτε τώρα, αλλά σας προκαλώ, πάτε. Εγώ έκανα μια απλή έρευνα, δεν έψαξα πολύ, δύο σελίδες είδα. Η θέση δεν αφορά το πόστο του μπουφέ. Σε αγγελία για μπαρίστα, από σοβαρό μαγαζί τώρα είναι αυτό, έτσι. Αλλά και άλλες αρμοδιότητες. Και πάμε και στην τελευταία. Μετά, εδώ, ναι. Προσέξτε τώρα. Εδώ είναι σοβαρότερο το μαγαζί. Θα ήθελε ο κατάλληλος υποψήφιος να έχει άδεια αρτοπιού, τουλάχιστον 1 χρόνο και προϋπηρεσία. Εμπειρία σε μοντέρνες τεχνικές αρτοπίας με προζύμι. Εμπειρία σε τεχνικές φωλιατοποίησης και ζαχαροπλαστικής κουρασάν και κλπ. Πλήρης εξοικείωση με τον επαγγελματικό εξοπλισμό ζυμωτήρια.
μίξερ, μπλέντερ, σφολιατομηχανές, φούρνους και άλλα. Γνώση και συμμόρφωση με τις πρακτικές ασφαλείας και υγιεινής τροφίμων. Γνώση και συμμόρφωση με τις πρακτικές ασφαλείας και υγιεινής τροφίμων. Ικανότητα διαχείρισης χρόνου. Ικανότητα λειτουργίας σε γρήγορο περιβάλλον εργασίας. Ομαδικό πνεύμα. Πελατοκεντρική συμπεριφορά. Προσαρμοστικότητα σε πολύ πρωινές βάρδιες. Προσφέρουμε τα εξής. Φιλικό και ευχάριστο περιβάλλον εργασίας. Ανταγωνιστικό πακέτο αποδοχών. Δυνατότητες εξέλιξης. Ένταξη σε μια ομάδα που καινοτομεί. Συγγνώμη τώρα. Εάν εσείς βρείτε κάποιον που να έχει όλο αυτό το πακέτο και δεν είστε εσείς οι ίδιοι, γιατί ούτε εσείς οι ίδιοι έχετε αυτά τα χαρακτηριστικά, και γράφετε μέσα ότι εμείς απλά δίνουμε ένα ανταγωνιστικό πακέτο αποδοχών, πιστέψτε με, δεν θα βρείτε ποτέ άτομο. Εάν είστε μάγκες, θα σας πω μια μεγάλη αλήθεια. Ο λόγος που δεν γράφετε οι περισσότεροι μισθούς, γιατί το έχω συζητήσει, είναι για να μην παρεξηγηθούν οι υπόλοιποι εργαζόμενοι. Γιατί φοβάστε μην δουν οι υπόλοιποι εργαζόμενοι άλλους μισθούς. Αυτό ξέρετε τι σημαίνει? Κόβω φάτσα και δίνω μισθό. Αυτό σημαίνει ότι δεν έχετε μισθολογική πολιτική. Μια σοβαρή επιχείρηση ενός σύγχρονου αρτοπείου έχει ξεκάθαρους μισθούς αναθέσει και δεν φοβάται να τους γράψει. Και αυτή τη στιγμή θα πρέπει να κάνετε μια τεράστια έρευνα και να δείτε ποιος είναι ένας σωστός μισθός για να έχω εγώ τέτοια παιδιά στην επιχείρησή σας. Και δεν μιλάω για ένα μέσο άνθρωπο, μιλάω για ένα γατόνι, για έναν έξυπνο άνθρωπο. Έναν άνθρωπο που θα σας βοηθήσει και θα σας ξεκουράσει. Γιατί είστε τόσο κουρασμένοι περισσότεροι, που εγώ καμιά φορά στεναχωριέμαι, διότι αντί να έρθουμε να πουλήσουμε καμιά φορά τυρόπιτα, ερχόμαστε και κλαίει ο ένας τον άλλο και προσπαθώ να βοηθήσω να σας δώσω λίγο ψυχολογία. Να σας δώσω την ελπίδα. Γιατί όλοι έχετε το ίδιο πρόβλημα. Αλλά όταν μου γράφετε όλες αυτές τις αγγελίες, είτε ζητάτε επιστήμονες, είτε ζητάτε αρτοπείους και δεν αναγράφετε πρώτον μισθό, και προσέξτε, και κάποιοι που γράφετε μισθό, δεν έχετε κάνει μια έρευνα. Θα σας πω ένα πράγμα που κουφάθηκα τις προάλλες που το διάβασα. Η εταιρεία Netflix, που είναι μια παγκόσμια δύναμη, έχει φτιάξει μια ομάδα εργαζομένων οι οποίοι κάνουν το εξής. Όλη μέρα ψάχνουν και κοιτάνε όλος ο ανταγωνισμός τι μισθούς δίνει. Γιατί το κάνουν αυτό? Για να προλάβουν τις εξελίξεις. Εγώ λοιπόν έκανα μια απλή έρευνα και πήρα 10 άτομα τηλέφωνο και λέω ρε παιδιά, πόσα λεφτά παίρνει μια πολίτρια? Μα απαντάτε όλοι, 800, 900, άντε κάποιες καλές 1000. Μάλιστα. Αν μια πάρα πολύ καλή τέτοια πολίτρια δουλεύει σε έναν από εσάς 15 χρόνια, δεν υπάρχει περίπτωση να παίρνει 800 ευρώ. Θα παίρνει 1100, 1200. Και θα είναι και ευχαριστημένη. Άρα, αν εσείς γράψετε στην αγγελία αυτό που πάντα βάζατε και γράψετε 800 και 1000, γιατί μια γυναίκα γατώνει από 1200 να έρθει και να σηκωθεί και να φύγει και να έρθει σε μια επιχείρηση που θα πληρωθεί 800 και 900. Η απάντηση που μου δίνεται είναι η εξής. Ας έρθει να μιλήσω μαζί της και αν όντως είναι καλή, θα αλλάξω το μισθό της. Και αυτό θα είναι μεταξύ μας. Δεν πάει έτσι, ρε παιδιά. Να σας πω γιατί. Αυτοί οι άνθρωποι μπορεί να χρειαστεί να πάνε σε 50 δουλειές για να ψάξουν εργασία. Τι θα κάνει δηλαδή? Θα πάρει το αμάξι και θα κάνει 50 γύρες όλη την Αθήνα, σε όλη την επαρχία για να μιλήσει με ανθρώπους? Αυτά έχουν κόστη, έχουν βενζίνες. Δεν είναι ένας άνθρωπος σαν και εσάς που μπορεί να βγάζει κάποια λεφτά παραπάνω από το μέσο όρο. Τα παιδιά φτάζουν με 800 ευρώ. Για να κάνω εγώ το γύρο της Αθήνας, μπορεί να χρειάζομαι 50 ευρώ για να πάω να κάνω 40 ραντεβού. Σεβαστείτε λίγο τους εργαζομένους σας. Σεβαστείτε λίγο τους υποψηφίους. Κάντε μια έρευνα. Πόσο λεφτά πρέπει να πάρει ένας τέτοιος άνθρωπος και αλλάξτε τους μισθούς όλης της επιχείρησής σας. Έχετε τα άντερα? Εάν τα έχετε, θα βρείτε κόσμο. Εάν δεν γράφετε ποιος είναι ο μισθός, ποιο είναι το περιβάλλον και ποιες είναι οι παροχές σας, δεν πρόκειται ποτέ να βρείτε άτομα. Θα με ρωτήσεις όμως τώρα, και πώς δείχνεις το εργασιακό περιβάλλον μέσα από μια αγγελία? Εδώ σας θέλω τώρα, γιατί το πρώτο το λύσαμε. Το πρώτο το είπαμε. Γράφουμε το μισθό. Ήταν ο νούμερο ένα παράγοντας. Πώς όμως τώρα θα απαντήσεις στο δεύτερο και στο τρίτο ερώτημα που έθεσε η έρευνα, όπου λέει το εξής. Πώς και με ποιο τρόπο θα έχω καλύτερο εργασιακό περιβάλλον, έτσι, και πώς θα έχω παράδειγμα και προοπτικές εκπαίδευσης? Πού γράφονται όλα αυτά εδώ μέσα? Πάμε παρακάτω. Νομίζω παρακάτω, ναι, έχουμε αυτό το κομμάτι. Που ψάχνει, πώς θα αξιολογήσει, πώς θα δει. Τώρα δεν ξέρω αν θες να δούμε εδώ, Δημήτρη, ας πούμε παραδείγματα τι έχετε βάλει εσείς στην ιστοσελίδα σας, τι έχω συμβουλεύσει εγώ άλλους να έχουν στην ιστοσελίδα. Να το δείξουμε λίγο τώρα. Πάμε να το δείξουμε λίγο. Πώς θα σας ψάξει ένας άνθρωπος σήμερα? Πολύ απλά. Ωραία. Το πρώτο πράγμα που θα κάνει είναι να μπει καταρχήν, αν έχει τη ιστοσελίδα, στα social media, στο Google κριτικές και
Έχει από το μαγαζί σας. Φωτογραφίες, πώς μοιάζει το μαγαζί, τι λένε οι άλλοι για εσάς και πάει λέγοντας. Θα μπείτε... Το μαγαζί σας. Αυτό που μπορώ να σας πω επίσης είναι ότι επειδή ειδικά οι νεότεροι άνθρωποι, εάν δεν έχετε κάποια παρουσία στο ίντερνετ, αξιοπρεπή παρουσία στο ίντερνετ, θεωρούν ότι είστε, πώς το πω τώρα, παλιωμοδίτες ή αναχρονιστικοί, αυτό είναι κάτι που θα πρέπει να το φροντίσετε. Δηλαδή, αν σας ψάξει ο άλλος, τι θα βρει για εσάς. Όχι μόνο ο πελάτης και ο εργαζόμενος. Κάτι πολύ ωραίο που έχει φτιάξει εδώ ο Δημήτρης με την ομάδα του, είναι μια καρτέλα που, αν θέλετε, μιλάει για το θέμα της καριέρας. Και πέρα από το ότι γράφει κάποια ωραία πράγματα για το τι είδους ανθρώπους αναζητούν, έχει ένα πολύ ωραίο βίντεο με τον προσωπικό που μιλάει. Τώρα δεν χρειάζεται να το δείτε όλο, αλλά θα βάλω έτσι ενδεικτικά να δείτε λίγο, να πιάσετε λίγο το κλίμα. Ποιο κοιτάμε? Ποιο κοιτάμε? Καλά, τέλεια. Από τη στιγμή που εργαζόμαστε εδώ πέρα, ερχόμαστε το πρωί και δεν αισθανόμαστε καθόλου άγχος. Αφού δεν θέλουμε να πάμε πίσω, θέλουμε εδώ να γίνει λίγο τζατζελέ. Έλα, κοπέλα. Είμαστε πίσω από την πουγάδα, το σπίτι, όλα αυτά. Εδώ γίνεται πανηγύρι. Πανηγύρι, πέτσου. Έλα. Για πάμε. Η γεύση της χωριάτικης ζύμης για μένα είναι μπουγάτσα με κρέμα, γλυκιά εννοείται. Την έχω παρομοιάσει σαν όλο αυτό το κομμάτι που ζούμε εμείς όλη μέρα εδώ πέρα. Δηλαδή το τραγανό, το φύλλο απ' έξω, είναι όλη η οικογένεια. Η γέμιση από μέσα, η βανίλια, αυτό που έχει, η ροσιακάη, είναι η πολύ... Τρέχουν τα σάλια στα βουλά. Είναι πεντανόστιμη η μπουγάτσα μέσα. Η κρέμα δείχνει πόσο εναλλακτικά είδη έχουμε. Όπως σκάει η γεύση μέσα. Και στο τέλος που σου μένει η κανέλα και η ζάχαρη, σημαίνει πόσο όλοι εμείς προσπαθούμε για το καλύτερο. Εντάξει, το πήραμε το μήνυμα. Το πήρα το μήνυμα. Εμένα απλώς παπαφερέθηκα. Μου άρεσε. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι ότι μπαίνοντας και βλέποντας τα δικά σας social, οι περισσότεροι έχετε εντρυφήσει στο να γράφετε και να φωτογραφίζετε προϊόντα. Που είναι κάτι πολύ ωραίο. Αλλά προσέξτε, πλέον όλοι αγοράζουν το συναίσθημα και όχι τη λογική. Το να έχετε μια πολύ ωραία πάστα, μια πολύ ωραία τότε το δέχομαι, αλλά υπάρχει ένα ιντερνετ που αυτή τη στιγμή η πληροφόρηση είναι τόσο τεράστια, όπου είναι πάνω κάτω τα ίδια πράγματα. Φτιάξτε βιντεάκια με το προσωπικό σας. Δείξτε για πραγματικά κάποιος πρέπει να έρθει σε εσάς. Πάμε αυτό το παράδειγμα. Αυτοί τώρα είναι κάποιοι πελάτες που έχουμε στην Κρήτη, που έχουν ένα ξενοδοχείο που είναι στο νότια του Ρεθύμνου, και θα δείτε ότι όταν μιλάει για εμάς και λέει η ομάδα μας, έχουν, εντάξει, φωτογραφίες θα μου πείτε, ναι, ωραία, στηθήκανε, αλλά τους έχουν βάλει και έχουν γράψει κάποια λόγια οι ίδιοι, τι είναι αυτό που τους αρέσει στην εταιρεία που είναι. Είναι ο ιδιοκτήτης, εδώ ο Κώστας ο Βαρδάκης, ο οποίος, καλά πέρα ότι είναι πολύ καλός άνθρωπος, όντως αυτά που λέει τα εννοεί. Οπότε όταν ψάξει κάποιος, θα πάρει μια ιδέα από το κλίμα. Δεν μπορεί να είναι τελείως στημένο. Βλέπεις πότε κάτι είναι τελείως ψυχροκεστημένο. Κατά την προσωπική μου άποψη, αυτό βγάζει και ισχύει, γιατί οι άνθρωποι είναι πραγματικά καλοί. Και αυτοί είναι οι ιδιοκτήτες, εδώ υπεύθυνος συντήρησης, ο Μάρκος, μεγάλη μορφή και πάει λέγοντας, ο σεφ κτλ. Τώρα, πηγαίνουμε λοιπόν, αν θέλετε, πάλι και στο αρχικό θέμα κουβέντας, το οποίο είναι αν τους επιλέγετε ή αν σας επιλέγουν και κατά πόσο όταν σας ψάξουν θα βρουν κάτι ενδεικτικό και αληθινό που πραγματικά θα τους πουλήσει την ιδέα να έρθουν να εργαστούν για εσάς ή θα τους απομακρύνει από εσάς. Θα σας πω και ένα παράδειγμα που το έχω ζήσει εγώ ίδιος. Αρχικά θα σας ψάξει στα social media. Παρεμπιπτόντως την παρουσίαση, όσο θέλετε μπορείτε να την πάρετε για επανάληψη. Μπορείτε να τη λάβετε στο email σας. Θα σας ψάξουν στα social media. Τι θα βρουν στα social media? Μόνο προϊόντα? Το μόνο που σας ενδιαφέρει είναι να πουλήσετε προϊόντα? Θα κάνει αναζήτηση στην Google. Τι άποψη έχουν οι πελάτες για εσάς? Είστε μια εταιρεία που έχει καλή φήμη, φροντίζει για τους πελάτες της? Μπορεί να ρωτήσει φίλους και γνωστούς, ειδικά αν είστε τοπική κοινωνία. Σε μια τοπική κοινωνία, σε ένα χωριό εντός εισαγωγικών ή μια μικρή πόλη. Ενδεχομένως θα περάσει να δει την επιχείρηση. Τι εικόνα θα αποκομίσει? Εδώ, αν μου επιτρέπετε, Δημήτρη, θέλω να πω ένα παράδειγμα. Είχα ένα πελάτη στο παρελθόν, ο οποίος δραστηριοποιείται στο χώρο της μόδας, τέλος πάντων, ο οποίος μου διαμαρτυρόταν ότι δεν μπορεί να βρει προσωπικό. Και ωραίες αγγελίες και καλή μισθή κτλ. Του λέω, ρε, του λέω, δεν γίνεται, άκου τι θα κάνουμε. Το προσωπικό δεν με ήξερε. Του λέω, θα στείλω εγώ βιογραφικό με άλλο όνομα και θα έρθω στην εταιρεία να δω τι στον κόρακα κάνετε με τους υποψηφίους. Να δω, ρε παιδί μου, έρχεται ο άλλος στην εταιρεία.
Τι του βγάζει η εταιρεία. Αυτό που θα σας πω είναι αληθινή ιστορία. Έχουν πραγματικά συμβεί. Πηγαίνει το βιογραφικό στην εταιρεία και με φωνάζουν για συνέντευξη. Φτάνω λοιπόν στην εταιρεία. Είχε μία διπλή πόρτα η οποία άνοιγε έτσι. Μπαίνω μέσα και ευθεία ήταν η ρεσεψιόν. Πηγαίνω ευθεία στη ρεσεψιόν, ήταν 2 κοπέλες. Στο σταυρό που σας κάνω σε ό,τι έχω ιερό, δεν σηκώνει καμία το κεφάλι της να με κοιτάξει. Λέω, καλημέρα, λέω, έχω έρθει για μία συνέντευξη. Η μία με κοιτάει με στραβό μάτι. Δεν ξέρω αν έχετε πάει καμιά φορά σε δημόσια υπηρεσία που ο υπάλληλος κάνει αγκαρία που σου μιλάει. Σου κάνει χάρη που σου μιλάει. Μου λέει ναι, καθίστε στον καναπέ. Λέω εντάξει, πάω να κάτσω στον καναπέ. Πηγαίνω, κάθομαι στον καναπέ, ο καναπές ήταν βρώμικος. Κοιτάω απέναντι, είχε 2 λουλούδια, φίκους, δεν ξέρω τι ήταν, γιατί είχαν πεθάνει, ξεραμένα. Σκέφτομαι ότι αν αυτοί δεν μπορούν να φροντίσουν τις γλάστρες, σιγά με φροντίζουν τους ανθρώπους. Όπως καθόμουν να παρατηρούσα τις φάτσες των ανθρώπων που κυκλοφορούσαν μέσα. Έχετε νιώσει ποτέ ότι όταν μπαίνετε σε ένα χώρο, ο χώρος μπορεί να είναι ευχάριστος και όμορφος και μερικές φορές μπαίνετε σε ένα χώρο και το κλίμα είναι βαρύ και ασήκωτο και μια μαύρη πλάκωσε. Ήταν αυτή η κατηγορία. Είχα αρχίσει να βαραίνω, ενώ ήξερα ότι είχα πάει να κάνω, ας πούμε, mystery shopping, όπως το λένε. Σε κάθε περίπτωση, έρχεται υπεύθυνη προσωπικού, μόνο που δεν έφαγα ξύλο. Λες και μου έκανε ανάκριση. Και αυτό και από που ήρθες και που δούλευες, και λέω τι έγινε, ρε παιδιά. Τέλος πάντων, για να μην μακρηγορώ, τα πάντα ή σχεδόν τα πάντα στην εταιρεία σε διώχνανε. Ήταν σαν να σου λέγανε φύγε από εδώ, μην έρθεις να δουλεύεις για εμάς. Θα πεθάνεις, θα χάσεις χρόνια από τη ζωή σου. Οπότε κάθομαι και φτιάχνω λοιπόν μία αναφορά, ένα report που λένε στο χωριό του πατέρα μου, στον ιδιοκτήτη και του λέω, κοίτα να δεις, φρόντισε την εικόνα σου. Σκορπιός είναι για σένα. Ποιος το γράψε αυτό? Θοδωρής Πανιπέρης. Θοδωρή, ναι. Σκορπιός είναι για σένα. Αυτή η εταιρεία πάντως δεν ήταν για κανέναν, να ξέρεις. Ούτε για αυτούς που δούλευαν εκεί. Σε κάθε περίπτωση, φτιάξαμε το χώρο. Να είναι όμορφος ο χώρος. Καθαρός, φροντισμένος. Εκπαιδεύσαμε τις ρεσεψιονίστ να είναι καλές στην επικοινωνία τους. Να είναι ευγενικές. Να βγάζουν καλοσύνη. Μια ικανότητα που δεν είναι ιδιαίτερα εκτιμητέα τα τελευταία χρόνια. Δεν ξέρεις με ποιον μιλάς. Μετά κάναμε μια διόρθωση στην υπεύθυνη προσωπικού. Δεν θέλησε να διορθωθεί. Αλλάξαμε την υπεύθυνη προσωπικού. Και μετά από λίγο καιρό βρήκε κόσμο. Δηλαδή, μπορεί να είναι φοβερή η αγγελία, αλλά θα πρέπει και όταν έρθει ο άνθρωπος, αυτό που θα δει να ανταποκρίνεται κάπως στην πραγματικότητα. Οπότε λέει λοιπόν, η αγγελία θα πρέπει να είναι προσαρμοσμένη στο εργασιακό περιβάλλον. Άλλη μια μικρή παρένθεση. Δεν ξέρω πόσοι είστε από την Κρήτη και πόσοι ξέρετε το Λουτρό, κάτω στην Κρήτη. Το ξέρετε το Λουτρό? Είναι νομός Χανίων. Νομός Χανίων είναι. Νότια, κοντά στα Σφακιά, πας μόνο με καραβάκι. Δεν έχει πρόσβαση με δρόμο. Και έχω λοιπόν κάτι φίλους που μου έχουν ζητήσει βοήθεια, που έχουν και ένα εστιατόριο, έχουν και ένα ξενοδοχείο. Οπότε ψάχνουν και καμαριέρες, ψάχνουν και σερβιτόρους και μάγειρες κτλ. Ρε εσύ δεν έρχεται κανένας, είμαστε πολύ μακριά, δεν έχουν να βγουν το βράδυ, τα. Λέω κατάλαβα. Το avatar του ανθρώπου που ψάχνετε δεν είναι κάποιος που θέλει να πάει να δουλέψει σε ζών, σε νησί για να κάνει μοναστηριακή ζωή. Τι ανθρώπους θέλετε? Θέλετε ανθρώπους που θα εκτιμήσουν την ηρεμία. Τι κάναμε λοιπόν? Δεν θα σας τη δείξω τώρα, αλλά φτιάξαμε μια αγγελία η οποία έλεγε οικογενειακή επιχείρηση στο γραφικό χωριό των Λουτρών, στον νομό Χανίων, αναζητά, ξέρω εγώ, προσωπικό για μια διαφορετική σεζόν. Με ηρεμία, καθαρό περιβάλλον και μικρή βαβούρα. Διαμονή με ένα άλλο άτομο στο ξενοδοχείο μας, το οποίο μπορείτε να βρείτε εκεί. Μισθός αυτός, ωράρια αυτά. Ξέρεις τι θα περιμένεις, ξέρεις τι προσδοκάς. Σας πληροφορώ, αυτή η αγγελία ήταν τόσο πετυχημένη, τα τελευταία 3 χρόνια δεν την έχουν αλλάξει και βρίσκουν προσωπικό. Γιατί πουλήσανε το μέρος, πουλήσανε την εταιρεία. Δημιουργήσανε πολύ ξεκάθαρες προσδοκίες στους υποψηφίους. Δεν ήταν μια γενικόλογη αγγελία ανταγωνιστικές αποδοχές. Ευχαριστώ πολύ. Όλοι το ίδιο λένε. Ανταγωνιστικές σε σχέση με τι?
Με τη Βουλγαρία, με τη Ρουμανία, με την Αμερική. Ποια είναι η δυναμική της επιχείρησής σας. Πρέπει να ξέρουν αν έχετε μέλλον ή δεν έχετε μέλλον. Πόσα χρόνια υπάρχετε. Θα υπάρχετε. Πάτε για κλείσιμο. Αυτό δεν το λέτε αν πηγαίνετε για κλείσιμο. Μου στέλνετε email αύριο μεθαύριο. Ποιος θα είναι ο μισθός. Αυτό που έλεγε πριν ο Δημήτρης και τον κάνατε έξαλλο. Γράψτε ρε παιδιά μισθό, αν μου πάθει τίποτα. Είσαι και νέος, Δημήτρη, δεν θέλω να... Οι μέση μισθοί κυμαίνονται μεταξύ 800 και 1.000 ευρώ. Βάσει έρευνας. Ενδεχομένως πρέπει να δώσετε κάτι παραπάνω για να θέλουν να έρθουν σε εσάς. Θα λάβει εκπαίδευση. Θα εκπαιδευτεί. Τους ενδιαφέρει να εξελιχθούν. Και μετά είναι αυτό που έλεγε ο Δημήτρης. Κάνουμε κάποια αξιολόγηση για να δούμε πόσο χαρούμενο είναι το προσωπικό μας. Ή τους θεωρούμε δεδομένους. Για να καταλάβετε, όταν ξεκίνησα με τον αδερφό μου τη διαφημιστική εταιρεία πριν από 12 χρόνια, τα παιδιά που ήρθαν, τα οποία έχουν μείνει σχεδόν 10 χρόνια, άλλους στόχους είχαν τότε, άλλους στόχους έχουν τώρα. Εάν δεν τους προσφέρω αυτή την εξέλιξη και αυτό το μέλλον που θέλουν να δουν, θα φύγουν. Ένας 25 δεν θέλει τα ίδια στα 35 του. Και δεν είναι μόνο μισθολογικό, μπορεί να είναι και άλλα πράγματα. Οπότε έχει σημασία να ξέρεις ποιοι είναι οι στόχοι, οι προθέσεις και τα πλάνα του προσωπικού. Τώρα, Δημήτρη, πάσα. Όπως είχαμε πει πριν, είναι πάρα πολύ σημαντικό να αντιληφθείτε ότι όλες οι αγγελίες δεν θα πρέπει να χτυπάνε τους ανέργους, αλλά θα πρέπει να χτυπάνε τους εργαζομένους. Εγώ να σας κάνω και μια άλλη ερώτηση. Υπάρχει εργαζόμενος που να είναι πολύ ευχαριστημένος και να μπαίνει να βλέπει αγγελίες? Είναι πολύ λίγοι αυτοί που κάνουν. Είναι σαν να έχεις σπίτι, να είσαι ευχαριστημένος και να μπαίνεις κάθε μέρα να ψάξεις να βρεις ένα άλλο σπίτι. Δεν το κάνεις κάθε μέρα το μάτι. Άρα, αυτό που θέλω να σας πω είναι ότι πρέπει πρώτα να στηθεί η αγγελία πάνω στη δεξαμενή των εργαζομένων. Θα δούμε τώρα δύο παραδείγματα πώς. Αλλά θέλω από εσάς 80% του χρόνου σας να ασχολείστε με την ανέβρεση του προσωπικού. Πώς? Κάθε μέρα κυκλοφορείτε έξω στην αγορά. Όπου και να πάτε, είτε πιείτε ένα καφέ, είτε πάτε να αγοράσετε ένα παπούτσι, είτε όπου κινείστε, θέλω να ελέγχετε και να βλέπετε άτομα τα οποία μπορεί να σας ταιριάζουν στην επιχείρησή σας. Θα μου πείτε τώρα, γιατί είναι σωστό να κλέβουμε προσωπικό? Δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Αλλά δεν είμαστε σε περίοδο ειρήνης. Είμαστε σε περίοδο πολέμου. Και θα σας πω σε λίγο κάποια πράγματα που έρχονται κατά πάνω σας και κάποιοι μπορεί να τα έχετε αντιληφθεί, κάποια όχι. Αλλά από εδώ θέλω να κρατήσετε τον τρόπο που θα πρέπει να γράφονται πλέον οι αγγελίες. Πάμε λίγο να δούμε λίγο δύο αγγελίες, Βασίλη. Λοιπόν, προσέξτε τώρα. Στον άνθρωπο στη Μυτιλήνη, αντί να γράψουμε όλα αυτά που έβλεπα πριν, που είναι copy-paste, δηλαδή, το είδατε και μόνοι σας, από μια σελίδα που σας έδειξα, όλα οι ίδιες αγγελίες ήταν. Γράψαμε το εξής. Ζητείτε άνθρωπος που να είναι 1% πιο αισιόδοξος από ότι 1% πιο απαισιόδοξος. Μισθός 1.200 ευρώ και ναι, θα έχεις δωρεάν το φαγητό σου και τον καφέ σου στο κατάστημα που θα εργάζεσαι. Προσέξτε τώρα. Είναι τεράστια σημασίας να βρείτε ανθρώπους που να έχουν μόνο ένα χαρακτηριστικό. Και αυτό λέγεται ενσυναίσθηση. Αντίληψη δηλαδή το τι ακριβώς γίνεται μέσα στο μαγαζί και να έχουν την πλήρη ικανότητα να ακούνε. Ο Θεός έδωσε 2 αυτιά και 1 στόμα και οι περισσότεροι από εμάς έχουμε μάθει να μιλάμε περισσότερο από ότι να ακούμε. Το βασικότερο χαρακτηριστικό που εμείς σαν επιχείρηση ψάχνουμε ανθρώπους είναι η ενσυναίσθηση. Το ξανατονίζω. Και θα σας πω ένα παράδειγμα. Πολλές φορές κάνουμε σεμινάρια στα καταστήματά σας και για να σας το αποδείξω ότι δεν υπάρχει ενσυναίσθηση, το πρώτο role play που κάνουμε, δηλαδή μια ψεύτικη πώληση στους πολιτές σας, είναι το εξής. Μπαίνω εγώ σαν πελάτη στο κατάστημα και τους λέω καλημέρα. Έχω γενέθλια σήμερα η γιορτή και θα ήθελα να πάρω μερικά κεράσματα για το γραφείο. Είναι απίστευτο, αλλά δεν μου λέει κανένας χρόνια πολλά. Μπαίνω σε μαγαζί να πάρω γλυκά, λέω ότι έχω γενέθλια και είναι δυνατόν να μην μου λέει κανένας χρόνια πολλά από τους εργαζομένους σας? Το έχω κάνει πάνω από 100 φορές στο σεμινάριο αυτό, με τις πωλήσεις, και δεν μου έχει πει κανένας ποτέ, πραγματικά. Τώρα, το ερώτημα είναι πώς βρίσκεις ανθρώπους με συναίσθηση. Οι άνθρωποι με συναίσθηση προσελκύονται από μια διαφορετικότητα. Πρέπει να μιλήσετε στην ψυχή τους. Εδώ λοιπόν στην αγγελία αυτή, αν δείτε, γράψαμε ότι ζητείτε άνθρωπος. Όχι μπουφετζού, όχι χαρτορίχτρα, όχι, πώς το λένε, με τους χαρακτηρισμούς που είδατε πριν. Που λέω θέλω να έχει ένα χαρακτηριστικό.
να είναι 1% πιο αισιόδοξο από ότι 1% πιο απεσιόδοξο. Έγινε βάρε η αγγελία στη Μυτιλήνη και προσέξτε, είχαμε κάνει μια έρευνα με τον Γιάννη, τον ιδιοκτήτη της επιχείρησης, πόσα λεφτά παίρνει ένας πολιτής εκεί στην περιοχή. Ο Γιάννης μου είπε ότι όπως σας είπα και πριν είναι 800 με 1000 ευρώ. Του λέω Γιάννα, σε ρωτήσω κάτι. Εάν έδινες 200 ευρώ παραπάνω και έπαιρνες ένα καλύτερο άτομο, δεν θα ήσουν ευχαριστημένος? Ή δεν έχεις 200 ευρώ παραπάνω να δώσεις? Μου λέει Δημήτρη, δεν είναι ότι δεν έχω να τα δώσω, αλλά μου λέει θέλω να τον δω πρώτα. Και μετά να του το πω. Του λέω ρε Γιάννη, εδώ τώρα είναι το αυγό έκανε την κότα ή η κότα έκανε το αυγό. Συγγνώμη κιόλας. Και στην τελική να σου πω λίγο κάτι. Μην παίρνεις κανέναν. Γράψε την αγγελία και από περιέργεια δες αν θα πάρεις καλύτερα άτομα. Δεν θα κλείσει η επιχείρηση σου τώρα για 200 ευρώ. Οπότε ο Γιάννης, αν και στην αρχή διαφώνησε, γράψαμε έτσι ακριβώς την αγγελία. Σε 48 ώρες βρέθηκε ένα πολύ καλό παιδί, ο οποίος δούλευε στην Coca-Cola και ο λόγος που ήθελε να φύγει είναι γιατί κουράστηκε στις πολυεθνικές. Έχει τρομερές ικανότητες και ξαναλέω, από αυτή την αγγελία ο άνθρωπος έφερε 91% αύξηση πωλήσεων σε ένα χρόνο. Και θέλετε να ακούσετε και το καλύτερο. Το 23 τους πρώτους 2 μήνες τρέχει με 100% αύξηση πωλήσεων. Μιλάμε για 200% αύξηση πωλήσεων σε 2 χρόνια, όπου ο συγκεκριμένος άνθρωπος, προσωπικά θα σας πω, είναι από τους πιο απεσιόδοξους ανθρώπους που έχω γνωρίσει στη ζωή μου. Σήμερα, αν το γνωρίσετε, ο Γιάννης είναι από τους πιο χαμογελαστούς ανθρώπους που εγώ ξέρω. Ο λόγος, μπουσταρίστηκε, βρήκε ένα δεξί χέρι, όπου ουσιαστικά αυτός ο άνθρωπος του έδωσε την ψυχολογία να συνεχίσει. Και οι δυο μαζί, γιατί δεν έχει πολλά άτομα προσωπικό, έχουν καταφέρει 200% αύξηση αυτά τα 2 χρόνια. Απίστευτη ιστορία, αλλά αληθινή. Δεύτερο παιδί παράδειγμα. Μπαρίστας. Αναζητούμε τον άνθρωπο, κάτι που ξέχασα να σου πω, στην αρχή πάντα πρέπει να αναγράφετε την εταιρεία. Ποιοι είστε? Δώστε, ξαναλέω, την ψυχή σας. Είμαι ο Χρήστος, έχω αυτή την επιχείρηση 10 χρόνια, αγαπάω αυτό που κάνω, είμαστε οικογενειακή επιχείρηση και αναζητούμε τον άνθρωπο που θα ανεβάσει τον πύχη των προσδοκιών μας στον καφέ. Τα Αρτοπία Παπαδόπουλος αναζητούν τον κορυφαίο μπαρίστα της αγοράς. Αν είσαι ένας από αυτούς, έλα να ενώσουμε τις δυνάμεις μας, φτιάχνοντας κορυφαίους καφέδες από εξαιρετικά χαρμάνια. Προσφέρουμε, προσέξτε τώρα, εδώ είναι ξεκάθαρο τι προσφέρουμε. Προσφέρουμε με μεράκι και χαρά τον τέλειο εσπρέσο, αλλά και μια καθημερινή καλημέρα με χαμόγελο. Μισθός, κάναμε την έρευνα και είδαμε το μέσος μισθός ήταν στα 1000 με 1100. Ανεβάσαμε τον πύχη, το πήγαμε στα 1400 ευρώ. Και προσέξτε τώρα, παροχές, ιατρική ασφάλιση. Ένα πράγμα που εμείς σαν επιχείρηση μας βοήθησε στο να βρίσκουμε περισσότερους ανθρώπους είναι ότι δώσαμε σε όλα τα παιδιά ιατρική ασφάλιση. Ξέρετε πόσο κοστίζει αν έχεις 2 παιδιά να πας να χτυπήσεις το πόδι του, να χτυπήσεις το χέρι του, να έχει πονοκέφαλο? Τα 50 φεύγουν στο δευτερόλεπτο. Το να έχει κάποιος μια ιατρική ασφάλιση σήμερα νιώθει μια τεράστια σιγουριά αν του συμβεί κάτι. Και είναι ένα πλεονέκτημα που δεν το έχει πολλές επιχειρήσεις. Και δεύτερον, γράψαμε, προσφέρουμε και 2 ταξίδια το χρόνο σε παγκόσμιες εκθέσεις καφέ, έτσι ώστε να καλύψουμε το κομμάτι που υπόθηκε στην αρχή, που είναι η εκπαίδευση. Όσο για το οικογενειακό μας κλίμα, είσαι ευπρόσδεκτος ως πελάτης για να το καταλάβεις. Τι κάναμε εν ολίγης? Πήραμε τα 4 προβλήματα που έγραψε η έρευνα, τα οποία ήταν μισθός, βάλαμε 1400 ευρώ, οπότε είχαμε ανεβάσει τον πύχη. Δεύτερον, προσφέραμε παροχή ιατρική ασφάλιση. Καλύψαμε το κομμάτι της εκπαίδευσης με ταξίδια σε εκθέσεις καφέ. Τώρα, αν θα είναι παγκόσμιες, αν θα είναι εδώ στην Ελλάδα, αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Και στην Ελλάδα καλές εκθέσεις έχουμε. Εμείς θέλουμε να εκπαιδευτούν τα παιδιά, γιατί θέλουμε να έχει μέλλον η επιχείρηση. Και όσο για το οικογενειακό μας κλίμα, τι κάνω εδώ? Κάνω επιθετικό μάρκετινγκ. Τον προκαλώ, ας έρθει μες στο μαγάζι να δει, είναι τελικά είμαστε μια σωστή επιχείρηση ή είναι κάτι που είναι για το δείκνεστε, απλά να το λέμε. Έτσι λοιπόν η επιχείρηση που συνεργαστήκαμε, καταφέραμε και βρήκαμε πολύ γρήγορα μπαρίστες. Απλά αν δεν αναγράφετε όλο αυτό το κομμάτι, δεν υπάρχει περίπτωση να χτυπήσει εύκολα το τηλέφωνό σας. Και αυτό πρέπει να το συνειδητοποιήσετε, γιατί εάν πιστεύετε ότι με τους μισθούς που υπήρχαν μέχρι χθες, όπως είπε ο Einstein, με το πρόβλημα που ήταν μέχρι πέρυσι, να βρείτε σπουδαία άτομα, δεν μιλάω να βρείτε παιδιά τα οποία ανά πάσα ώρα και στιγμή μπορούν να σας φύγουν. Εδώ μιλάω για σπουδαία παιδιά και πιστέψτε με, υπάρχουν εκεί έξω. Εγώ βλέπω πολλά καθημερινά άτομα τέτοια που δουλεύουν. Απλά τους φροντίζουν σαν να είναι παιδιά τους. Και να θυμάστε, πρέπει να φέρεστε στο προσωπικό, όπως θέλετε να φέρεστε και στους πελάτες σας. Την ίδια πυγμή και το ίδιο ενδιαφέρον πρέπει να δείξετε σε αυτά τα παιδιά, γιατί μόνο έτσι θα καταφέρει να τους κρατήσετε και να αντιληφθούν και αυτοί το μέλλον είναι μαζί σας.
Σωστά. Πάμε λίγο παρακάτω. Προσέξτε τώρα. Η αγαπημένη σου ενότητα. Έστω λοιπόν ότι κάνουμε όλα αυτά. Δηλαδή, πάμε, βάζουμε την αγγελία έτσι. Ξέρετε τι θα γίνει από την επόμενη μέρα? Τώρα ο Κώστας και ο Αλεξάνδρου και γελάει, γιατί το κάναμε μαζί και θα ήθελα να πούνε τη δικιά τους ιστορία. Αλλά να ανοίξω το μικρόφωνο. Να πω λίγο τη μεθοδολογία και θέλω να τον ακούσουμε μετά. Ωραία. Θα σας ανοίξω το μικρόφωνο σε λιγάκι. Όταν λοιπόν άλλαξα τις αγγελίες και έκανα όλη τη διαδικασία, ξαφνικά άρχισε να έρθει ένα τσουνάμι αιτήσεων για συνεργασία και για δουλειά. Σκεφτείτε λοιπόν ότι ξαφνικά εκεί που δεν χτυπούσε ποτέ το τηλέφωνο, να έρθει μια ωραία πρωί και να σας έρθουν 10 βιογραφικά, 20 βιογραφικά, 30 βιογραφικά, 50 βιογραφικά. Προσέξτε τώρα. Αυτά τα άτομα που θα έρθουν, για να μπορέσετε να έχετε μακροχρόνια συνεργασία, πρέπει να κάνετε ένα πράγμα. Πρέπει να τους δυσκολέψετε. Οι περισσότεροι, αν τυχόν έρθει, φωτίσει ο Θεός και έρθει ένα πολύ καλό άτομο, τι κάνετε? Του λες, αγόρι μου, τη Δευτέρα ξεκινάς. Δεν πάει έτσι. Θα πρέπει το άτομο να δυσκολευτεί να έρθει στην επιχείρηση για να καταλάβει ότι είστε μια πολύ πιο σοβαρή επιχείρηση από ό,τι περιμένει. Έτσι λοιπόν εφαρμόσαμε εδώ μια μέθοδο, μια τεχνική, για να κάνουμε μια πολύ γρήγορη μελέτη των ανθρώπων που έρχονται σε εμάς για δουλειά. Αυτό λοιπόν τι είναι? Είναι ένα ερωτηματολόγιο, στο οποίο βάλαμε γύρω στις 15-17 ερωτήσεις. Μπορώ να σας το δώσω ανά πάσα ώρα και στιγμή. Το οποίο έχει τα εξής χαρακτηριστικά. Έχει κάποιες ερωτήσεις γενικού περιεχομένου, π.χ. ποιος φταίει για την κρίση στην Ελλάδα, πείτε μας τελευταία φορά που βοηθήσατε έναν άνθρωπο, πείτε μας ένα αποτέλεσμα που φέρατε στις προηγούμενες δουλειές σας, τι ξέρετε για την επιχείρησή μας, ιεραρχήστε μας τι σημαίνει για σας, τι θεωρείτε πιο σπουδαίο στη ζωή σας, και βάλαμε 10 χαρακτηριστικά, τι σημαίνει για σας ο όρος σκληρή δουλειά, και απαντήσαμε εμείς μια συγκεκριμένη απάντηση, την οποία την βάλαμε 10. Όλες οι άλλες απαντήσεις πέραν μια βαθμολογία. Παράδειγμα, ποιος φταίει για την κρίση στην Ελλάδα? Εμείς βάλαμε βαθμολογία να πάρει κάποιος 10, αν πει κάποιος ότι φταίνε όλοι, φταίμε λίγο όλοι μας. Εάν κάποιος έγραφε φταίει το πολιτικό σύστημα, ή φταίει το Πασόκ, ή φταίει ο Μητσοτάκης, ή φταίει ο Τσίπρας, ή φταίει ο καθένας, για μας έπαιρνε 1. Γιατί τι δείχνει αυτό? Ότι ρίχνει τις ευθύνες αλλού. Δεν θέλουμε τέτοια άτομα. Το πρώτο πράγμα όμως που ξέχασα να σας πω είναι ότι τους δίναμε ένα deadline, μία διορία, ότι θα πρέπει να απαντήσουν το ερωτηματολόγιο σε 24 ώρες. Εάν σε 24 ώρες δεν απαντούσανε, οι μισοί φεύγαν από τη λίστα. Και στατιστικά, όντως, 1 στους 2 δεν απαντούσε σε 24 ώρες. Γιατί το κάναμε αυτό? Γιατί θέλαμε να δούμε τη συνέπεια. Δηλαδή, αν αύριο τους πείτε, παιδιά, τη Δευτέρα θέλω να βγάλετε 10 κιλά τσουρέκι ή 10 κιλά μπισκότα ή οτιδήποτε τέλος πάντων είναι, θα έχει την απαιτούμενη συνέπεια να κάνει αυτά που του λέτε, όταν ο συγκεκριμένος άνθρωπος δεν μπόρεσε να συμπληρώσει ένα απλό ερωτηματολόγιο σε 24 ώρες. Άρα τι κάναμε? Ελέγχαμε τη συνέπειά τους. Φεύγαν λοιπόν από τους 100 ανθρώπους οι μισοί. Στο δεύτερο κομμάτι ελέγχαμε τις απαντήσεις τους και βάζαμε βαθμολογίες. Οπότε συγκρίναμε τη βαθμολογία τη δικιά μας και τη δικιά τους. Στο τέλος όμως είχαμε 3 κουφές ερωτήσεις. Η πρώτη ερώτηση είναι πόσοι καναπέδες υπάρχουν σε όλα τα σπίτια στην Ελλάδα. Η δεύτερη ερώτηση, πόσα μπαλάκια του τένις χωράνε σε μία λιμουζίνα. Και η τρίτη ερώτηση, αν ήσασταν σε ένα νησί ναυαγός, ποια θα ήταν τα 3 πράγματα που θα παίρνετε μαζί σας. Όλοι όταν βλέπουν αυτές τις ερωτήσεις, κάναν 2 πράγματα. Ή μας βρίζανε, πόσο άσχετοι είστε, ποιοι νομίζετε ότι είστε, ή κρατούσαν την ψυχραιμία τους και προσπαθούσαν να δώσουν μια λογική εξήγηση. Δεν υπάρχει σωστή απάντηση. Απλά θέλαμε να δούμε αν μπορεί κάποιος να κρατήσει την ψυχραιμία του και να δώσει μια λογική απάντηση. Παράδειγμα. Υπάρχουν 10 εκατομμύρια Έλληνες, άρα 5 εκατομμύρια σπίτια υποθέτω. Αν υποθέσω ότι σε κάθε σπίτι έχουμε 2 καναπέδες, άρα μιλάμε για 10 εκατομμύρια καναπέδες. Αυτά τα άτομα που απαντούσαν με λογική είναι τα άτομα που φωνάζαμε στο τέλος για την τελική συνέντευξη. Άρα, τι κάναμε το ερωτηματολόγιο? Καταρχήν, εξετάζαμε το πόσο συνεπής είναι σε 24 ώρες, άρα φεύγαν οι μισοί, περίπου στατιστικά αυτό γινότανε. Δεύτερον, βλέπαμε τη βαθμολογία τους και βλέπαμε το χαρακτήρα με βάση τις απαντήσεις που δίναν σε σχέση με τη βαθμολογία τη δικιά μας. Και τρίτον, βλέπαμε αν είχαν την ψυχραιμία να απαντήσουν λογικά. Γιατί το λέω αυτό? Προχθές ήμουν σε ένα πελάτη και μου λέει: θες να δούμε αν έχει ενσυναίσθηση και αντίληψη κάποιος εδώ μέσα? Λέω να το δούμε. Φωνάζει ένα παλικάρι, του λέει: βάλει το προφιτερόλ στο φούρνο. Παίρνει το προφιτερόλ, το βάζει στο φούρνο. Γυρνάει και του λέει: ρε εσύ, τι κάνεις? Του λέει: έβαλες το προφιτερόλ στο φούρνο? Μα λέει: συγγνώμη, δεν μου είπατε να βάλω το προφιτερόλ στο φούρνο? Γιατί λέω ότι πρέπει να έχουν τα άτομα ενσυναίσθηση? Θα πρέπει να αντιληφθείτε ότι χρειαζόμαστε πιο έξυπνους ανθρώπους από εμάς.
Όταν βρίσκετε ανθρώπους που είναι στο μέσο όρο, το μόνο που δημιουργείται είναι να εκνευρίζεστε και να μην πάει παρακάτω η επιχείρησή σας. Κάνοντας λοιπόν το συγκεκριμένο ερωτηματολόγιο, που μπορώ ξαναλέω να σας το δώσω, να σας το εξηγήσουμε και να σας βοηθήσουμε να το εφαρμόσετε, και σε λίγο θα μας πει τώρα ο Κώστας και ο Δημήτρης πώς ακριβώς και τι ακριβώς έγινε, θα καταφέρετε να ελαχιστοποιήσετε τον κίνδυνο να πάρετε άτομα τα οποία στο τέλος δεν θα σας κάνουν. Και ξαναλέω, η ενσυναίσθηση είναι και το Α και το Ω. Απλά να θυμάστε κάτι, και το λέω τώρα. Εάν βρείτε τα κατάλληλα άτομα, δημιουργείται ένα τεράστιο πρόβλημα την επόμενη μέρα. Τα άτομα αυτά είναι γατόνια. Είναι έξυπνοι άνθρωποι. Συνεχώς θα σας βομβαρδίζουν με ιδέες. Συνεχώς θα ανατρέπουν την καθημερινότητά σας. Συνεχώς θα σας δημιουργούν εντάσεις. Μη φοβηθείτε. Είναι το μέλλον. Είναι τα άτομα αυτά τα οποία θα πάνε την επιχείρηση σας παρακάτω. Εγώ πολλές φορές τώρα φοβάμαι να πάω στο γραφείο, γιατί με το που ανοίξω την πόρτα δέχομαι ένα καταιγισμό ετοιμάτων, ιδεών και πείτε το όπως θέλετε. Αλλά τέτοια είναι τα άτομα που πρέπει να έχετε. Γιατί αν τα άτομα αυτά ενστερνιστείτε ότι θα είναι πιο έξυπνα από εσάς ή θα είναι παιδιά τα οποία έχουν μεράκι, όραμα και συναίσθηση και εσείς τους φερθείτε σωστά, η επιχείρησή σας θα αυξήσει ταχύτητα 10 φορές περισσότερο και οι πωλήσεις θα ανέβουν και τα κέρδη θα ανέβουν. Διότι μόνο με έξυπνους ανθρώπους θα πρέπει να συνεργάζεστε. Διότι αν σε ένα δωμάτιο δεν είστε ο πιο έξυπνος, κάτι λάθος κάνετε. Κλείνω εδώ την παρένθεση και θέλω να μιλήσουν τα παιδιά λίγο, εφόσον θέλουν φυσικά, να πούνε λίγο την ιστορία με τα ερωτηματολόγια και πόσο τους βοήθησε έτσι ώστε να μπορέσουν να αντιληφθούν. Ωραία. Σας πατάω. Τώρα μπορείτε να ανοίξετε μικρόφωνο μάλλον. Αν θέλετε. Το μικρόφωνο δεν είναι ανοιχτό, Βασίλη, το administrator. Να το τώρα. Καλησπέρα σε όλους. Γεια σου, Κώστα. Να ευχαριστήσουμε καταρχήν τον Δημήτρη, όλοι μας, και τον κύριο Βασίλη βασικά. Να είστε καλά. Όσον αφορά τα ερωτηματολόγια, εμείς είχαμε πριν κάνα τρίμηνο σε προσωπικό τεράστιο πρόβλημα. Μην πω γύρω στο 60%. Αυτή τη στιγμή, μέσω αυτής της διαδικασίας, έχουμε καταλήξει να έχουμε γύρω στο 10% θέμα. Τεράστια διαφορά. Πρόοδος. Τεράστια, τεράστια. Σωστά. Δεν μπορώ να το πω διαφορετικά τώρα. Το λέω έτσι γενικευμένα. Το ερωτηματολόγιο πόσο βοήθησε στην αντίληψη των ανθρώπων που έρχονται? Το πιο δύσκολο και αυτό που είπαμε και τότε σε κατηδίαν συζήτηση, Δημήτρη, είναι να βρεις ανθρώπους που να έχουν ενσυναίσθηση. Εκεί στερεύει πολύ η πηγή. Πάρα πολύ. Σωστά. Γενικότερα όμως βρήκαμε ανθρώπους με το ερωτηματολόγιο. Βέβαια λαμβάνουμε κάτι απαντήσεις περίεργες. Άλλοι μας κοιτάγανε περίεργα, αλλά εντάξει. Δημήτρη πολύ καλά. Και Κώστας, αν κατάλαβα καλά. Ο Κώστας. Ωραία. Κάτσε. Τώρα ποιος μιλάει? Λευτέρης. Να ο Λευτέρης εκεί. Ο Κώστας. Και ο Δημήτρης. Ωραία. Καλησπέρα σε όλους. Καλησπέρα. Αν μου επιτρέπετε να κάνω μια μικρή παρένθεση. Το να κάνεις μερικές ερωτήσεις οι οποίες δεν είναι συνηθισμένες βοηθάει και στο εξής που καμιά φορά το αγνοούμε. Πολλοί υποψήφοι μπορούν να μπουν στο YouTube και να δουν βιντεάκια τι πρέπει να λένε στις συνεντεύξεις. Έρχονται έτοιμοι. Με έτοιμες απαντήσεις. Καταλαβαίνετε τι λέω, ετοιματζίδικες. Ναι, ψάχνω μία δουλειά να προσφέρω και να εξελιχθώ. Σίγουρα μετά τα σεμινάρια βλέπουμε με διαφορετικό μάτι την προσέγγιση που θα έχουμε στον υποψήφιο μέσα στην εταιρεία, έτσι. Γιατί και εμείς το χειριζόμασταν τελείως λάθος. Πρώτα εμείς. Ναι, σύμφωνοι. Απλώς τώρα, όταν μιλάμε λοιπόν για το κομμάτι και της αξιολόγηση του πριν, έχει και αυτό την αξία του. Να κάνει σωστή αξιολόγηση προσωπικού για να μην επιτρέπει στην εταιρεία να εισέλθει προσωπικό το οποίο θα δημιουργήσει προβλήματα, θα φύγει και νομίζει ότι έλυσε ένα πρόβλημα το οποίο δεν έχει λυθεί πραγματικά. Αλλά αυτού του είδους ερωτήσεις βοηθάνε και σε αυτό. Το βασικότερο, αν θέλετε, λάθος που κάνουν πολύ κακοί υπεύθυνοι προσωπικού είναι να προσλαμβάνουν βάση προσωπικότητας εντός εισαγωγικών. Και θα σου πω, τα μπαλόνια τι κάνουν εδώ πέρα? Τα μπαλόνια, τα είδα τα μπαλόνια.
Ναι. Ήταν χάρηκε πολύ το Zoom για την ιδέα που είπα. Θα σου πω γιατί. Η λέξη προσωπικότητα βγαίνει από τη λέξη προσωπείο. Αυτή είναι η ρίζα της λέξης. Η λέξη προσωπείο βγαίνει από το προς, που σημαίνει μπροστά, και την όψη. Εάν θυμάστε τα αρχαία χρόνια στην Ελλάδα και στο αρχαίο θέατρο, είχαν κάτι μάσκες, αυτά τα προσωπία, που από τη μία χαμογελούσε, από την άλλη ήταν στεναχωρημένο. Και θα δείτε ότι αν στηριχθείτε πολύ στις ετοιματζίδικες απαντήσεις των υποψηφίων, δεν μπορείς να καταλάβεις πραγματικά με τι άτομο έχεις να κάνεις. Άλλο πράγμα δείχνουν στη συνέντευξη, άλλο πράγμα είναι μετά στην πραγματικότητα. Ναι ή όχι? Έτσι είναι. Μπράβο. Ένας πολύ καλός τρόπος να τους πετάξεις αυτό το προσωπείο είναι να τους κάνεις τέτοιες ερωτήσεις, τις οποίες δεν τις περιμένουν. Γιατί εκεί σπάει το προσωπείο και ή θα σε βρίσει, άρα είναι αυτό που έκρυβε από πίσω, ή θα του επιτρέψει να βγάλει τη δημιουργικότητα και τη χαρά του να πει ρε εσύ, τούτοι εδώ για να με ρωτάνε, είναι τύπου δική μου, τρελάρες. Ναι. Έχει και αυτή τη χρησιμότητα που ενδεχομένως να μην λαμβάνουμε υπόψη. Κάποιος ρωτάει αν κάναμε αλλαγή και στην αγγελία. Ναι, και στις αγγελίες κάναμε αλλαγές. Αυτό λέτε. Ναι, Πάγαμε, για να καταλάβετε, με τα παιδιά πάνω από μια εβδομάδα. Σβήναμε, γράφαμε, αναλύαμε, βλέπαμε τα ερωτηματολόγια. Μία εβδομάδα αφιερώσαμε για να αλλάξουμε απλά το όλο στήσιμο, το πώς θα πρέπει να βρούμε προσωπικό. Μπράβο. Είναι αυτό το 80% του χρόνου αφιερώσαμε. Ναι. Δείτε την αγγελία σας σαν μια διαφήμιση. Και μάλιστα, συγγνώμη τώρα γελάω, γιατί κάποια στιγμή ο Κώστας μου στέλνε και βράδυ ερωτηματολόγια, μου λέει δες τι γράφει αυτός, δες τι γράφει αυτός. Δηλαδή, πορώθηκε τόσο πολύ με τα ερωτηματολόγια που πραγματικά το χάρηκε, γιατί συνειδητοποίησε ότι πριν βρει κάποιον και πριν τον δει, αντιλαμβάνεται καλύτερα τι χαρακτήρας είναι και θα μπορεί να πάρει μια πιο εύκολη απόφαση. Μπράβο. Γίνεται φιλτράρισμα. Γίνεται φιλτράρισμα. Στην Αμερική, αν θέλετε, κάτι άλλο που κάνουν επίσης για να. Το ένα κομμάτι είναι η ενσυναίσθηση, το άλλο το κομμάτι είναι το θέμα της ειλικρίνειας, αν θέλετε, ή του επίπεδου ευθύνης και ηθικής. Κάτι που πολλές επιχειρήσεις κάνουν στην Αμερική τα τελευταία χρόνια, τι είναι? Μαζί με το ερωτηματολόγιο, σου στέλνουν και κάποιες πηγές και να διαβάσεις κάποια πράγματα για την εταιρεία, την ιστορία της εταιρείας, τα άτομα της εταιρείας, το όραμα της εταιρείας. Και σου λένε πριν έρθει στη συνέντευξη, διάβασέ τα. Και όταν πηγαίνουν στη συνέντευξη, ρωτάει ο υπεύθυνος προσωπικού. Αυτά που σας λέμε να τα διαβάσατε? Ναι, βέβαια. Πώς σας φάνηκαν? Πάρα πολύ ωραία. Οκ. Σας έκανε ιδιαίτερη εντύπωση? Και εκεί κόβεις φάτσα. Το διάβασε, ασχολήθηκε, ενδιαφέρθηκε, έψαξε, ή ήρθα σε ένα, μετά έχω άλλες 15 συνεντεύξεις, μετά σε κάνω κάτι να ασχοληθώ με την εταιρεία σου? Οπότε υπάρχουν διάφοροι τρόποι να το χρησιμοποιήσετε, αλλά είναι όντως πολύ χρήσιμο. Μπράβο που το εφαρμόσατε και είχατε αποτέλεσμα. Και να προτρέψουμε και άλλους να το κάνουν, γιατί από τη θεωρία στην πράξη φαίνονται τα αποτελέσματα. Στη θεωρία πράγμα που είναι δικό σας. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε για όλα. Να είστε καλά. Λοιπόν, και τώρα ξέρετε τι γίνεται. Σκέφτομαι ότι πρέπει να ξαναλλάξουμε την αγγελία μετά από αυτό που κάνουμε. Αυτό είναι. Γιατί θα βάλουμε όλοι τα ίδια. Θα μπείτε αύριο Χρυσή Ευκαιρία και θα είναι Αλεξάνδρου. Πώς το έλεγε εδώ πέρα, αναζητούμε μπαρίστα που θα ανεβάσετε. Δεν ξέρω τι. Βενέτης. Αναζητούμε μπαρίστα που θα βάσετε όλοι. Εντάξει. Λοιπόν, κάτι σημαντικό που ξέχασα να πω είναι το εξής. Όταν ψάχνετε άτομα που έχουν ενσυναίσθηση, πρέπει να αποδεικνύετε και καθημερινά ότι έχετε και εσείς ενσυναίσθηση. Και ένα τραγικό λάθος που το βλέπω καθημερινά συμβαίνει είναι το εξής. Έστω λοιπόν ότι βρίσκεται το άτομο, τα συμφωνείτε όλα. Το επόμενο πράγμα που κάνετε είναι του λέτε Δευτέρα έρχεσαι για δουλειά και θα κάνεις εκπαίδευση ή οτιδήποτε. Ελάτε λίγο στη θέση αυτού του ανθρώπου. Τη Δευτέρα το πρωί θα σηκωθεί να πάει σε ένα ξένο περιβάλλον που δεν γνωρίζει κανένα και θα αγχωθεί όπως πώς πήγαμε την πρώτη μέρα στο σχολείο. Θέλω να κάνετε την εξής διαφορά. Φτιάξτε ένα πολύ γρήγορο πλάνο, μισής ώρες δεν έχει σημασία, το οποίο θα λέει με ποιο τρόπο κάποιος εισέρχεται στην επιχείρησή σας. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εγώ θα ήθελα να μου πείτε, Δημήτρη, τη Δευτέρα που πιάνεις δουλειά, θα αφήσει 20 λεπτά νωρίτερα και θα σε περιμένει η Μαρία. Ορίστε έναν άνθρωπο να είναι ο βοηθός, να είναι ο άνθρωπος που θα τον δώσει, θα τον βοηθήσει λίγο να μάθει λίγο την επιχείρησή σας και να αισθανθεί πιο όμορφα. Φωνάξτε όλο το προσωπικό τη βάρδια. Πες, παιδιά, 2 λεπτά θέλω να σταματήσετε. Θέλω να σας γνωρίσω τον Δημήτρη που ήρθε στην επιχείρηση. Πείτε 2 λόγια. Ο Δημήτρης είναι ένα παιδί που ήρθε, δούλευε κάπου αλλού, ήρθε εδώ πέρα σε εμάς. Θέλω να τον καλωσορίσετε, να τον βοηθήσετε ο ένας με τον άλλον
να βοηθηθείτε και θέλω πραγματικά να δείξετε τη φιλοξενία όπως ακριβώς θα έφερατε ένα άτομο στο σπίτι. Κάντε το να αισθανθεί λίγο πιο άνετα. Είναι μια μικρή λεπτομέρεια, αλλά ξέρετε τι παρατηρώ, ειδικά το 2023. Όσο πιο απλό είναι κάτι, τόσο πιο δύσκολο κιόλας να είναι να γίνει. Ναι, το θεωρούμε αυτονόητο. Ισχύει αυτό. Ναι, αλλά ξέρεις τι γίνεται. Τον πετάμε κατευθείαν στα βαθιά και. Όχι. Πείτε λίγο. Συγγνώμη, Δημήτρη. Ναι. Αυτό εν μέρη, σε μεγάλο μέρος δηλαδή, το έχουμε κάνει ήδη. Μπράβο. Μετά από αυτά τα σεμινάρια. Μπράβο. Αλλά ξέρεις τι γίνεται όμως. Είναι κάτι πολύ απλό. Έπρεπε να κάνουμε σεμινάρια για να αντιληφθούμε ότι όταν κάποιος πάει την πρώτη μέρα στο σχολείο, κάποιος πρέπει να τον πάρει από το χεράκι και να τον κάνει μια εξήγηση ποια είναι η επιχείρηση, να του δώσει κάποιους κανόνες. Όχι. Έπρεπε, Δημήτρη, γιατί ρουτινιάζουμε. Μπράβο. Εκεί είναι το πρόβλημα λοιπόν. Σωστά. Το πρόβλημα λοιπόν είναι ότι ρουτινιάζουμε όλοι μας και το πιο σημαντικό, χάνετε την ελπίδα. Αν χαθεί η ελπίδα από μέσα σας, είναι πολύ δύσκολο να κάθετε και να σκεφτείτε καθαρά. Θολώνει το μυαλό μας. Αυτό είναι ξεκάθαρο. Γι' αυτό σας εκλιπαρώ ότι αν τυχόν βρείτε το άτομο, μην το αφήσετε έτσι. Ορίστε έναν άνθρωπο, και αν δεν έχετε άτομο, εσείς ο ίδιος. Έλα να σας κάνω μια ξενάγηση στην επιχείρηση, να σου γνωρίσει το προσωπικό. Να αισθανθεί λίγο πιο όμορφα. Και ξεκαθαρίστε πλέον τι δίνετε. Εκεί που έγραψα καφές και φαγητό, εγώ πρώτη ερώτηση που κάνω είναι: κερνάτε το προσωπικό? Το προσωπικό δικαιούται να φάει κάτι? Και όλοι υπάρχει μια δυσκολία στο να εξηγήσουμε αν κερνάμε ή πώς κερνάμε. Και τι σημαίνει κερνάω? Μπορώ να πάρω 1, 2, να είναι ξεκάθαρο αυτό το κομμάτι. Είναι μια παροχή που είναι πολύ σημαντικό. Δηλαδή, αν κάποιο δίνει 800 και 1000 ευρώ, αν εσείς καθημερινά του δίνετε παράδειγμα ένα σαντουιτσάκι και ένα καφεδάκι, δεν είναι και λίγο πλέον. Ξεκάθαρα. Αλλά αυτό θέλω να είναι ξεκάθαρο. Όταν θα πει κάποιο, πείτε του συγκεκριμένα πράγματα. Μην το αφήνετε να αιωρείτε. Και αυτά όλα, εάν νιώθετε αυτή τη στιγμή ότι δεν μπορείτε να τα κάνετε, σας φαίνεται βουνό, εδώ είναι ο Βασίλης, εδώ είμαστε κι εμείς, να καθίσουμε να σας βοηθήσουμε και να κάτσουμε να δούμε βήμα προς βήμα όλη τη διαδικασία με απότερο σκοπό να αισθανθείτε εσείς καταρχήν πιο δυνατοί και πιο έτοιμοι να τα αντεξέλθετε. Δεν είναι τίποτα. Απλά δεν το έχετε κάνει ποτέ, γι' αυτό σας φαίνεται βουνό αυτή τη στιγμή. Σωστά, πολύ σωστά. Παρακαλώ, και να κλείσουμε. Ναι, νομίζω κάποιος θέλει να πει κάτι ή όχι? Όχι, ευχαριστούμε. Εμείς ευχαριστούμε για τη συμμετοχή. Από τον Ηλία βλέπω μια ερώτηση, αν θα μπορέσουμε να βρούμε κάποιο τέτοιο ερωτηματολόγιο. Φυσικά, με τον άνθρωπο που μιλάτε από την εταιρεία μας, μπορούμε να σας διαθέσουμε το ερωτηματολόγιο και αν χρειαστείτε οποιαδήποτε βοήθεια, το πώς να το εφαρμόσετε και οτιδήποτε, εδώ είμαστε να το κάνουμε. Αυτή την ερώτηση εγώ δεν τη βλέπω. Το chat είναι. Εντάξει, δεν φαίνεται, αλλά οκ. Ωραία, αφού την είδες, ωραία. Λοιπόν, σε μένα γι' αυτό. Ωραία. Ωραία. Δημήτρη, εδώ, δικό σου. Λοιπόν, για να κλείσουμε. Προσέξτε τι έρχεται κατά πάνω σας τώρα. Γιατί εδώ είναι το ρεζουμέ. Κάποιοι το έχετε αντιληφθεί, κάποιοι όχι. Υπάρχει ένα τεράστιο πρόβλημα αυτή τη στιγμή στην αγορά, το οποίο έρχεται κατά πάνω μας. Ο τουρισμός, τα εστιατόρια, οι πολυεθνικές, το εξωτερικό γενικά, όλος αυτοί οι κλάδοι ανεβαίνουν ραγδαία. Έρχεται πολύ μεγαλύτερα νούμερα τουριστών, γίνονται περισσότερες επενδύσεις, ανοίγονται περισσότερα ξενοδοχεία και φανταστείτε ότι πέρυσι 60.000 θέσεις εργασίας στον τουρισμό έλειψαν. Προσέξτε τώρα τι γίνεται. Όπως είδατε και στο βίντεο στην αρχή που είδαμε με το Σρόιτερ, αρχίζουν και δίνουν μισθούς 1,5, 2, 2,5, 3.000 ευρώ για 5 και 6 μήνες δουλειάς. Αυτό σημαίνει το εξής τώρα. Έρχεται κατά πάνω σας ένα πρόβλημα μισθολογικής πολιτικής, το οποίο μέχρι χθες δεν το είχατε τόσο έντονα, διότι δεν υπήρχε η πανδημία, δεν υπήρχαν οι ανατιμήσεις. Τώρα που έσχασε η πανδημία και αλλάξανε πολλοί κλάδους, ξαφνικά η ανατίμηση και η κρίση και μια οικογένεια που δεν βγαίνει με τις αυξήσεις των ενοικίων, το πρώτο πράγμα που θα σκεφτούν είναι τελικά, γιατί το ακούω συνέχεια καθημερινά και έξω, μήπως τελικά να πάω στον τουρισμό να δουλέψω, μήπως τελικά μπορώ να διεκδικήσω καλύτερα λεφτά εκεί. Και όταν αυτοί οι άνθρωποι ξεκινάνε από 1.200-1.400, καθαρίστρια στη Σαντορίνη παίρνει 1.400 συμπληρωμένο σπίτι. Γιατί να έρθει να δουλέψει σε εσάς με 800 και 1.000 ευρώ Δευτέρα ως Σάββατο, όπως διαβάσαμε, 9 με 2, 2 με 7, με ένα ανταγωνιστικό πακέτο αποδοχών, να είναι κλεισμένο σε 4 τοίχους, να βγάζει ψωμί, να είναι λερωμένος και να μην βλέπει το φως του ήλιου. Ρωτάω τώρα εγώ. Προσέξτε τώρα. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που έρχεται κατά πάνω μας και πρέπει να δώσετε μια απάντηση σήμερα. Εάν δεν δώσετε την απάντηση σήμερα, να ξέρετε, σας το υπογράφω σήμερα, Μάρτιο του 2023, η απάντηση θα δοθεί μόνη της. Η ερώτηση που σας κάνω είναι η εξής. Πρέπει να επιλέξετε αν είστε συναισθηματίας επιχειρηματίας ή στρατηγικός
παίκτης επιχειρηματίας. Ποια είναι η διαφορά? Ο συναισθηματίας επιχειρηματίας, επειδή αγαπάει πολύ το μαγαζί του, θα συνεχίσει να κάνει ό,τι έκανε μέχρι και χθες, ανεξάρτητα αν έξω βρέχει ή αλλάζει κυβέρνηση. Προσέξτε όμως τώρα. Στην περίπτωση αυτή, εφόσον δεν αντιληφθείτε το πρόβλημα αυτό που σας είπα, θα χρειαστεί να αυξήσετε τους μισθούς, είτε θέλετε είτε δεν θέλετε. Με αποτέλεσμα, είτε θα μείνετε στο τέλος μόνος σας, προσέξτε, ή στο τέλος θα μείνετε μόνος σας, ή θα προσλαμβάνετε ανθρώπους που δεν κάνουν για τη δουλειά και θα κλείσετε το μαγαζί σας στο τέλος της ημέρας. Συναισθηματίας επιχειρηματίας σημαίνει ότι αν επιλέξετε αυτό το κομμάτι, θα πρέπει να διαφοροποιηθείτε. Και για να διαφοροποιηθείτε, θα πρέπει να σπάσετε το κεφάλι σας, να δείτε τι είναι αυτό που δεν κάνει ανταγωνισμός. Θα πρέπει όμως να κάνετε το εξής. Το πρόβλημα που συζητήσαμε σήμερα τελικά δεν είναι ανεργίας. Δεν υπάρχει ανεργία εκεί έξω. Το πρόβλημα που καταλήγει, ξέρετε ποιο είναι? Είναι κερδοφορίας. Εάν είχατε την απαιτούμενη κερδοφορία, δηλαδή αντί να βγάζετε 100, βγάζετε 150 ή 200 ή 300, δεν θα είχατε πρόβλημα να δώσετε και 200 ευρώ παραπάνω για να προσελκύσετε καλύτερους ενδιαφερόμενους. Εκεί είναι το πρόβλημα αυτή τη στιγμή. Και αυτό γιατί γίνεται? Γιατί ο κλάδος ο δικός μας έχει ένα κακό. Αυτή τη στιγμή έχουμε face to face, δηλαδή έρχεται κατά πάνω μας ο καθημερινός πελάτης. Και δεν μπορείτε να πουλήσετε ακριβά. Κολλάτε όλοι στο να αυξήσετε τις τιμές σας. Εάν θέλετε να είστε όμως συναισθηματίες επιχειρηματίες, θα πρέπει να μάθετε να πουλάτε ακριβότερα. Τόσο ώστε να έχετε μια τέτοια κερδοφορία που να μπορείτε να πληρώνετε καλύτερο προσωπικό. Αν δεν καταλάβετε αυτό το πρόβλημα και συνεχίζετε και πουλάτε φθηνά, γιατί ο Μπαρμπακώστας το πρωί θα σας κάνει παράπονο, γιατί το σάντουιτς από 3,40 πήγε 3,50, από τώρα σας το λέω, θα δυσκολευτείτε πολύ τα επόμενα χρόνια. Εάν αποφασίσετε λοιπόν να είστε συναισθηματίας επιχειρηματίας, ξαναδείτε όλα τα κοστολόγια σας, δείτε όλες τις υπηρεσίες και σκεφτείτε ποια πρέπει να είναι η μισθολογική πολιτική σας, έτσι ώστε να προσελκύσετε σωστά παιδιά, αλλά και αυτούς που τους έχετε χρόνια, να πάρουν τον ανάλογο σωστό μισθό για να μην δημιουργούν παρεξηγήσεις. Αυτό είναι μια τεράστια απόφαση που αν δεν το λύσετε σήμερα θα έρθει κατά πάνω σας. Ήδη η κυβέρνηση ανακοίνωσε στην τριετία να υπάρχουν 1.500 μέσος μισθός. Το Δεκέμβριο ανακοίνωσε ο Σκλαβενίτης πάνω από 10 εκατομμύρια αυξήσεις μισθών. Ο κάθε ένας ανακοινώνει αυξήσεις μισθών. Δεν μπορείτε πλέον να ζείτε με 800.000 ευρώ μια οικογένεια. Δεν βγαίνει το πράγμα. Αν λοιπόν δεν μάθετε να πουλάτε ακριβά, δεν θα πρόκειται ποτέ να βγάλετε την απαιτούμενη κερδοφορία για να προσελκύσετε τους ανάλογους ενδιαφερόμενους. Αν αποφασίσετε να είστε στρατηγικός άνθρωπος, εκεί θα πρέπει να ξαναδείτε όλη την επιχείρηση σας εξ αρχής. Έπινα στο εξωτερικό και αναρωτιόμουν γιατί όλα τα αρτοπία του εξωτερικού δεν παράγουν τίποτα. Μου κάνει τρομερή εντύπωση. Πού είναι η ταυτότητα, πού είναι το πάθος, πού είναι η διαφοροποίηση, πού είναι η ποιότητα. Όταν όμως ξαφνικά όλοι στο εξωτερικό, ένας οδηγός σήμερα νταλίκας παίρνει 2.000 και 3.000 ευρώ, σου λέει άλλος πώς θα βρω εγώ παιδιά από τα ΙΕΚ ή από σημερινούς αρτοπίους τα επόμενα 10 χρόνια να έρθουν στις 3 ώρα τα χαράματα να ψήνουν ψωμί. Εδώ κανένας δεν θέλει να σηκώνεται από τις 6 το πρωί και στις 3 ώρα τα χαράματα. Ήδη ακούω και συζητάμε ότι δεν υπάρχει και διάδοχη κατάσταση. Ξέρετε ότι στατιστικά στην Ελλάδα η δεύτερη γενιά προχωράει μια επιχείρηση 20%. Δηλαδή αν έχετε παιδιά, κατά 20% πιθανότητα έχουν τη δυνατότητα να συνεχίσουν την επιχείρησή σας και να την κρατάνε κερδοφόροι. Η τρίτη γενιά, ξέρετε τι ποσοστό έχει σήμερα στην ελληνική αγορά? 13%. Και πάει και πιο κάτω. Τι σημαίνει αυτό? Ότι αν εσείς πιστεύετε ότι η δουλειά που κάνετε την κάνετε για τα παιδιά σας, συγγνώμη θα σας το πω γιατί και εγώ έχω 2 παιδιά, είστε γελασμένοι. Μακάρι και εύχομαι να τη συνεχίσουν. Το ερώτημα όμως που τίθεται είναι, αξίζει να συνεχίσουν μια επιχείρηση που εσείς οι ίδιοι είχατε όνειρα όταν ξεκινήσατε και ξαφνικά σήμερα είστε εγκλωβισμένοι μέσα χωρίς καμία ελπίδα και στεναχωριέστε όλη μέρα? Πρέπει να αποφασίσετε λοιπόν σήμερα ποια κατεύθυνση θα πάρετε. Εάν πάρετε, ξαναλέω και κλείνω εδώ πέρα τη σημερινή παρουσίαση, ή θα είστε συναισθηματίες, που σημαίνει ότι θα φροντίζετε το προσωπικό σας, θα αυξήσετε μισθούς, θα διαφοροποιηθείτε, αλλά θα πουλάτε στην τιμή που πρέπει. Ποια είναι η τιμή που πρέπει? Δεν με νοιάζει ο ανταγωνισμός, δεν με νοιάζει τι λέει η αγορά, δεν με νοιάζει τι λένε οι πελάτες. Με ενδιαφέρει να βγαίνει κέρδος στην επιχείρηση, για να μπορώ να παίρνω τα καλύτερα άτομα. Γιατί το θέλω αυτό? Γιατί κάτι που δεν έχετε καταλάβει σήμερα είναι ότι η ποιότητα και η εξυπηρέτηση, συγγνώμη θα σου το πω, είναι δεδομένη. Δεν υπάρχει μαγαζί με τέτοια πληροφόρηση εκεί έξω από τα social media και από το Instagram που να μην μαθαίνει ο άλλος σε 10 δευτερόλεπτα, εάν έχετε καλή ποιότητα και σωστή εξυπηρέτηση.
Αυτό που διαφοροποιεί πλέον από την αγορά είναι το hospitality. Είναι δηλαδή η ικανότητα όταν μπαίνει ένας πελάτης να αισθανθεί από το προσωπικό σας ότι είναι μοναδικός. Και για να το καταφέρετε αυτό πρέπει να βρείτε ανθρώπους με ενσυναίσθηση. Για να τους βρείτε αυτούς τους ανθρώπους όμως πρέπει να τους πληρώσετε. Αυτό είναι που κάνει τη διαφορά. Αυτός που έχει ενσυναίσθηση θα μου πει χρόνια πολλά. Θα ξέρει τι καφέ αγοράζω κάθε μέρα το πρωί όταν θα πάω. Θα μου συμπεριφερθεί σαν να ερχόμουν στο σπίτι του, όπως ακριβώς ένας φίλος. Αν δεν πάρετε αυτή την απόφαση και θέλετε να μείνετε έτσι πως είναι τώρα στο μέσο, θα δημιουργηθεί τεράστιο πρόβλημα και θα μείνετε μόνοι σας. Το ξαναλέω. Και αν περιμένετε να έρθουν τα παιδιά σας να σας βοηθήσουν, αναρωτηθείτε αν τα παιδιά σας θέλουν αυτή τη ζωή. Γιατί είναι κρίμα να βάζουμε σε άλλους ανθρώπους τα δικά μας τελικά όνειρα. Αυτά. Πολύ ωραία. Οπότε, απόσπασμα του φίλτα του Δημήτρη, να μην ξεχνάτε ο πρώτος πελάτης είναι ο υπάλληλός σας. Οπότε φροντίζουμε τους ανθρώπους μας, γιατί οι άνθρωποι μας θα μας φέρουν και θα μας διατηρούν τους ευχαριστημένους πελάτες. Οπότε να σας ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας. Ελπίζουμε να αποκομίσατε τουλάχιστον 1-2 πράγματα που να ήταν χρήσιμα. Δοκιμάστε στην πράξη. Αν χρειάζεστε κάποια παραπάνω βοήθεια για το πώς θα βελτιώσετε την κερδοφορία σας, πώς θα εκπαιδεύσετε το προσωπικό σας, πώς θα διορθώσετε πράγματα που ενδεχομένως χρειάζονται διόρθωση, μαζί με την παρουσίαση που θα σας στείλει η εταιρεία, η Χωριάτικη Ζύμη, θα αφήσω αν θέλετε και ένα email επικοινωνίας και ένα τηλέφωνο της εταιρείας να επικοινωνήσετε. Οπότε εγώ προσωπικά χάρηκα που σας γνώρισα γιατί δεν σας ήξερα. Ενδεχομένως να λάβετε και ένα ερωτηματολόγιο για να κάνουμε μία έρευνα ποια άλλα θέματα θα σας ενδιέφεραν να αναπτύξουμε στο μέλλον. Οπότε από εμένα καλό βράδυ. Επόμενο ραντεβού πότε θα είναι? Αυτό είναι μια πολύ καλή ερώτηση. Δεν το έχουμε οργανώσει ακόμα, κύριε Σάκη. Να είστε καλά. Ακούς, Δημήτρη, υπάρχουν εδώ πέρα αιτήσεις για επόμενο ραντεβού. Θα το δούμε. Το θέμα είναι να διορθώσουμε πρώτα αυτό το πρόβλημα και μετά να πάμε στο επόμενο. Σωστό. Πολύ σωστά. Θα το κανονίσουμε. Να είστε καλά. Εμείς το επόμενο είναι για κερδοφορία, Καλή ιδέα. Ωραία. Έχουμε ήδη έτοιμο. Απλώς αυτό μπορεί να μην είναι δωρεάν για να βγάλουμε κι εμείς κανένα φράγκο. Να είμαστε κι εμείς κερδοφόροι. Λοιπόν, καλό βράδυ. Ευχαριστώ πολύ όλους. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Καλή συνέχεια και καλό τρίμερο. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό τρίμερο. Γεια. Δημήτρη, συγχαρητήρια. Τα λέμε αργότερα. Γεια χαρά. Γεια σου, Βασίλη.